Απόσπασμα από την Οικουμενική Διακήρυξη για τη Βιοηθική και τα Ανθρώπινα Δικαιώματα. 33η Σύνοδος της Γενικής Διάσκεψης της UNESCO. Άρθρο 3. Ανθρώπινη αξιοπρέπεια και ανθρώπινα δικαιώματα. Πρώτον, πρέπει να γίνονται πλήρως σεβαστά η ανθρώπινη αξιοπρέπεια, τα ανθρώπινα δικαιώματα και οι θεμελιώδεις ελευθερίες. Δεύτερον, τα συμφέροντα και η ευημερία του ατόμου πρέπει να υπερισχύουν αποκλειστικά προς το συμφέρον της επιστήμης ή της κοινωνίας. Άρθρο 5. Αυτονομία και ατομική ευθύνη. Η αυτονομία του ατόμου σε σχέση με την εξουσία λήψης αποφάσεων πρέπει να γίνεται σεβαστή, αναλαμβάνοντας την ευθύνη για αυτές και να σέβεται την αυτονομία των άλλων. Για άτομα που δεν έχουν την ικανότητα να ασκήσουν την αυτονομία τους, θα πρέπει να λαμβάνονται ειδικά μέτρα για την προστασία των δικαιωμάτων και των συμφερόντων τους. Άρθρο 6. Συγκατάθεση. Πρώτον, κάθε προληπτική, διαγνωστική και θεραπευτική ιατρική παρέμβαση θα πρέπει να πραγματοποιείται μόνο με την προηγούμενη ελεύθερη και ενημερωμένη συγκατάθεση του ενδιαφερόμενου. Με βάση τις κατάλληλες πληροφορίες, όπου ενδείκνυται, η συγκατάθεση πρέπει να είναι ρητή και το ενδιαφερόμενο άτομο μπορεί να την ανακαλέσει ανα πάσα στιγμή και για οποιονδήποτε λόγο, χωρίς αυτό να συνεπάγεται κανένα μειονέκτημα ή βλάβη σε αυτούς. Δεύτερον, η επιστημονική έρευνα πρέπει να διεξάγεται μόνο με την ελεύθερη προηγούμενη, ρητή και ενημερωμένη συγκατάθεση του ενδιαφερομένου. Οι πληροφορίες πρέπει να είναι επαρκείς, να παρέχονται με κατανοητό τρόπο και να περιλαμβάνουν τους τρόπους ανάκλησης της συγκατάθεσης. Το ενδιαφερόμενο άτομο μπορεί να ανακαλέσει τη συγκατάθεσή του ανα πάσα στιγμή και για οποιονδήποτε λόγο, χωρίς αυτό να συνεπάγεται κανένα μειονέκτημα ή βλάβη σε αυτά. Εξαιρέσεις από αυτήν την αρχή θα πρέπει να γίνονται μόνο σύμφωνα με τα ηθικά και νομικά πρότυπα που έχουν εγκριθεί από τα κράτη, κατά τρόπο συνεπή με τις αρχές και τις διατάξεις που ορίζονται στην παρούσα δήλωση, ιδίως στο άρθρο 27, και με το διεθνές δίκαιο που αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα. Τρίτον, σε περιπτώσεις που αντιστοιχούν σε έρευνες που διεξάγονται σε μια ομάδα ανθρώπων ή μιας κοινότητας, μπορεί επίσης να ζητηθεί η συμφωνία των νόμιμων εκπροσώπων της εν λόγω ομάδος ή κοινότητας. Η συλλογική σύμβαση μιας κοινότητας ή η συγκατάθεση ενός ηγέτη της κοινότητας ή άλλης αρχής δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να αντικαθιστά την ενημερωμένη συγκατάθεση ενός ατόμου. Έγγραφο υπογεγραμμένο στο Παρίσι, 19 Οκτωβρίου του 2005.
Καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας μας, τα ανθρώπινα όντα έχουν θέσει πλήθος ερωτήσεων που μπορούν να απαντηθούν μόνο παρατηρώντας τον ουρανό και μελετώντας το στερέωμα. Πρόκειται για ερωτήματα που πολλοί εξακολουθούν να θέτουν για να μάθουν από πού προερχόμαστε, πού πηγαίνουμε και ποιο είναι το νόημα της ζωής μας. Από όσο γνωρίζουμε, η προέλευσή μας δεν είναι στιγμή όπως πιστεύουν οι περισσότεροι άνθρωποι, αλλά είμαστε όντα που από μακρινές εποχές ήρθαμε από τα άστρα χάρη στη θέληση και τη σοφία του Δημιουργού όλων των πραγμάτων. Αλλά με το πέρασμα των αιώνων, όπως αναφέρεται στα κείμενα των Σουμερίων και των Ασσυρίων Βαβυλωνίων, οι Ανουνακιανοί, Νιμπιρουανοί από τον πλανήτη Νιμπιρου ή τον πλανήτη εξέφτασαν στη γη και έκαναν πολλά πειράματα στα εργαστήρια τους και αυθαίρετα κατέλαβαν τη γη, καταπιέζοντας και υποδουλώνοντας τους κατοίκους της με σκοπό να τροποποιήσουν το ανθρώπινο γονιδίωμα. Και υπάρχουν ακόμη ευρήματα στον τομέα της γενετικής, της βιολογίας, της βιοχημίας και της αστροφυσικής που δείχνουν στοιχεία όπου μια νοημοσύνη από έναν άλλο κόσμο έκοψε η ακροτηρία σε τους 12 έλικες του DNA που είχαμε αρχικά και μας άφησε μόνο με 2 νήματα που είναι ακόμα ενεργά. Με αυτόν τον τρόπο αυτές οι εξωγήινες οντότητες μαζί με γενετιστές επιστήμονες του σκότους δημιούργησαν δουλικούς εργαζόμενους ενώ αποσύνδεσαν 10 από τους 12 έλικες του DNA που έχουμε μέσα στα ανθρώπινα κύτταρα. Είναι σαφώς γνωστό στον τομέα της γενετικής ότι μέσα στα κύτταρα υπάρχουν αυτά που ονομάζουμε νημάτια με κωδικοποίηση φωτός. Αυτά είναι λεπτά πλωτά νήματα ενέργειας που μεταφέρουν πληροφορίες, νοημοσύνη ή αντίληψη των πραγμάτων. Γεγονός που σημαίνει ότι όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε θα υπάρχει επίσης περισσότερη γνώση και προφανώς περισσότερο φως, εκπαίδευση, συνείδηση και ικανότητα διάκρισης. Γι' αυτό λέμε ότι η παραπληροφόρηση είναι άγνοια και όταν αυτή η ικανότητα της άγνοιας αυξάνεται, δείχνει ότι το άτομο ζει σε απόλυτο σκοτάδι, απειρία και έλλειψη πολιτισμού. Ομοίως, επιστήμονες και μοριακοί βιολόγοι, όπως ο καθηγητής Μπρους Λίπτεμ και ο καθηγητής Σαμψάνγκ του σχεδίου του ανθρώπινου γονιδιώματος, επιβεβαιώνουν ότι δεν είναι σωστό αυτό που δήλωσαν οι ερευνητές της δομής του DNA Francis Crick και James Watson, και οι 2 νικητές του βραβείου Νόμπελ στην ιατρική, όταν λένε ότι το 80% του ανθρώπινου DNA δεν έχει συγκεκριμένη λειτουργία, επειδή ήταν μη κωδικοποιημένο DNA. Ακόμη και οι γενετιστές David Cummings και Sesumuono πήγαν πιο μακριά και το ονόμασαν DNA σκουπίδι. Ωστόσο, από όσα γνωρίζουμε, τόσο ο ερευνητής στην ουφολογία Simon Parkes όσο και η συγγραφέας Patricia Curry, Francis Collins και η Dr. Birendi Fox εξηγούν ότι το υποτιθέμενο σκουπίδια και το άχρηστο DNA που γνωστοποιεί η επίσημη επιστήμη είναι ένα DNA που προέρχεται έξω από αυτόν τον κόσμο. Ισχυρίζονται ακόμη ότι δημιουργήθηκε από κάποιο είδος εξωγήινου προγραμματιστή. Και έχει επιβεβαιωθεί ακόμη και από 2 επιφανείς επιστήμονες ότι μέσα στο λανθασμένο ένα λεγόμενο ανεπιθύμητο DNA είναι κωδικοποιημένο ή κρυπτογραφημένο το βιβλίο ή το νήμα της ζωής παρόμοιο με μια εγκυκλοπαίδεια, πράγμα που δείχνει ότι δεν υπάρχει τίποτα χαμένο στο εσωτερικό μας γονιδίωμα. Αλλά το πιο εκπληκτικό είναι ότι στο αβάσιμο DNA σκουπίδι ανακαλύφθηκε ότι έχει τις δικές του φλέβες, αρτηρίες και το δικό του ανοσοποιητικό σύστημα που αντιστέκεται στεναρά σε όλα τα αντικαρκινικά φάρμακά μας. Παρ' όλα αυτά, εν ώψη αυτών των ασήμαντων ισχυρισμών του υποτιθέμενου ανεπιθύμητου DNA, θα μπορούσε ο ανώτατος δημιουργός όλων των πραγμάτων να έχει δημιουργήσει στην σύνθετη γενετική μας σύνθεση και στα νευρονικά δίκτυα ένα DNA γεμάτο από απόβλητα. Δεν αποδεικνύεται όμως μόνο η μη ύπαρξη εναπομείναντος και άχρηστου DNA, αλλά υπάρχει και η περίπτωση του βραβευμένου χημικού Leslie Argel, ο οποίος στο περιοδικό Icarus υπερασπίστηκε τη θεωρία ότι πολλοί από τους συναδέλφους του επιστήμονες είχαν ήδη πει ότι η ζωή στον πλανήτη μας είχε γονιμοποιηθεί από τη εσκεμμένη δραστηριότητα ενός εξωγήινου πολιτισμού. Είναι περισσότερο από αναμφισβήτητο ότι σε εμάς δεν υπάρχει σκουπίδι τίποτα σκοτεινό ως προϊόν θεϊκής δημιουργίας, όπως ήθελαν πάντα να μας κάνουν να γνωρίζουμε κακόβουλα, αλλά ο μοναδικός σκοπός της ελίτ και των εξαγορασμένων επιστημόνων της είναι να μας κάνουν να νιώθουμε κατώτεροι και ακόμη περισσότερο σε αυτήν την εποχή του υποτιθέμενου κορονοϊού, ώστε να παραμείνουμε εξίσου ανίδεοι στη γενετική.
Παρ' όλα αυτά, ο μικροβιολόγος William Brown το συνδέει με φυσιολογικούς και πνευματικούς μετασχηματισμούς και μετά εισέρχεται στο λεγόμενο μορφικό πεδίο για να μπορέσουν έτσι να μας συντονίσουν σε διαφορετικά προγράμματα πληροφοριών παρόμοια με μια κλαστική κεραία που αλληλεπιδρά με τον κενό εθέρα. Και μέσα στο μορφικό πεδίο και ο συντονισμός του είναι ο διάσημος επιστήμονας και βιολόγος Ρούπερτ Σέλντρακ, λέγοντας ότι υπάρχει αλληλεπίδραση με το DNA και αυτός ο συσχετισμός δημιουργεί μορφικά πεδία στο DNA που εκθέτει ότι το βιβλίο της ζωής είναι εγγεγραμμένο στο σύνολό του σε κάθε ύπαρξη. Είναι μία μνήμη στη φύση βασισμένη στην ομοιότητα, κάνοντας όλα όσα σκεφτόμαστε να επηρεάζουν ένα άλλο άτομο από μορφικό συντονισμό, δείχνοντας έτσι την ανάγκη να είμαστε πιο υπεύθυνοι στις πράξεις, τα λόγια και τις σκέψεις μας. Δηλαδή, πρέπει να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί στο τι σκεφτόμαστε αν ενδιαφερόμαστε για την επίδραση που έχουμε στους άλλους, αφού είμαστε όλοι μέρος του σύμπαντος και της δημιουργίας του Θεού. Επίσης, όπως ήδη αναφέραμε, η συγγραφέας Πετρίσσα Κάρη επιβεβαιώνει ότι οι επιστήμονες εκτιμούν ότι περίπου το 92% του αρχικού μας DNA είναι ανενεργό μέσα στη μοριακή μας δομή. Τονίζει επίσης ότι οι επιστήμονες συνεχίζουν να αναφέρονται σε αυτήν την κληρονομιά στρικών πληροφοριών ως DNA σκουπίδι. Δεν υπάρχει τίποτα μέσα μας που να είναι σκουπίδια, δεν υπάρχει θεϊκό σφάλμα, όλα λειτουργούν. Με κάθε τρόπο, αυτά τα κομμάτια αρχιτεκτονικής πληροφορίας είναι διάσπαρτα και αποσυναρμολογημένα μέσα μας. Αλλά όλα είναι εκεί περιμένοντας να ενωθούν ως κομμάτια του παζλ που μας επανασυνδέουν με την αστρική μας οικογένεια. Με τον ίδιο τρόπο, υπάρχει η περίπτωση του διάσημου Αμερικανού ψυχολόγου και καθηγητή στο Πανεπιστήμιο του Connecticut Kenneth Ring,
ο οποίος επιβεβαιώνει ότι τα άτομα που είχαν μια ΕΚΘ εμπειρία κοντά στο θάνατο ή έχουν διαλογιστεί για μεγάλες περιόδους έχουν την ενεργοποίηση προηγουμένως αδρανών ή ανενεργών τμήματων του DNA και φαίνεται να δείχνουν ένα συνήθιστα υψηλό επίπεδο διαστητικής ενεργοποίησης, όχι πολύ διαφορετικό από εκείνα τα άτομα που έχουν την αφυπνισμένη κουνταλίνη. Με τον ίδιο τρόπο, όταν ολοκληρώθηκε το σχέδιο ανθρώπινο γονιδίωμα το 2003, το οποίο ξεκίνησε το 1990, περισσότεροι από 400 επιστήμονες από όλο τον κόσμο έκαναν ένα μεγάλο βήμα προς την κατανόηση της λειτουργίας του ανθρώπινου γονιδιώματος, στην οποία μια ομάδα ερευνητών της βιοιατρικής ανακάλυψε ότι τα περισσότερα από αυτά που ήταν τώρα γνωστά ως DNA σκουπίδια, είναι στην πραγματικότητα χρήσιμα και σημαντικά στοιχεία, και στα οποία τα πολυδιάστατα όντα μεταφέρουν πολύπλοκους κώδικες φωτός στην ανθρώπινη γενετική μας. Στην πραγματικότητα είναι απαραίτητο για να λειτουργούν τα ανθρώπινα γονίδια, καθώς ρυθμίζει τη δραστηριότητά τους με αυτό. Τώρα συμπεραίνεται ότι περίπου το 80% του γονιδιώματος κάνει ενεργά κάτι, δηλαδή περιέχει στοιχεία που σχετίζονται με κάποιο είδος βιοχημικής λειτουργίας έως ένα σύνολο 120 διαφορετικών εργασιών. Με αυτό γίνεται κατανοητό ότι το ανθρώπινο γονιδίωμα είναι γεμάτο με τουλάχιστον 4 εκατομμύρια γονίδια που κατοικούν σε θραύσματα DNA, και τα οποία κάποτε απορρίφθηκαν ως σκουπίδια, αλλά αποδεικνύεται ότι το λεγόμενο ανεπιθύμητο DNA παίζει κρίσιμο ρόλο στον έλεγχο της συμπεριφοράς των κυττάρων, των οργάνων και άλλων ιστών του ανθρώπινου σώματος. Το γονιδίωμά μας είναι ακόμη τόσο πολύτιμο που τα ίδια τα κύτταρα και το DNA επικοινωνούν μεταξύ τους. Και το ίδιο το DNA ελέγχει την ανάπτυξη των κυττάρων και παρέχει επισκευές. Αναζωογόνηση καθώς και προγραμματισμένη απόπτωση ή νέκρωση κάθε κυττάρου του οργανισμού, αποδεικνύοντας με αυτόν τον τρόπο την εγγενή αξία του στην ύπαρξη και τον θάνατο. Ομοίως, ο Ιουέν Μπέρνι, συντονιστής του σχεδίου και ερευνητής στο Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο Βιοπληροφορικής στο Χίνγκστεν της Αγγλίας, σε συνέντευξη τύπου στο Μουσείο Επιστημών του Λονδίνου, δήλωσε ότι τα γονίδια λειτουργούν χάρη στο λεγόμενο DNA σκουπίδια. Και ακόμη και η ομάδα ερευνητών από το σχέδιο ENCODE που έχει το καθήκον να αναπτύξει το σχέδιο γονιδίωμα, ανακάλυψε ότι χωρίς το μέχρι τώρα γνωστό DNA σκουπίδια το γονιδίωμα δεν θα λειτουργούσε, διότι στην πραγματικότητα είναι ένας μεγάλος πίνακας ελέγχου με εκατομμύρια διακόπτες που ρυθμίζουν τη δραστηριότητα των γονιδίων. Στη συνέχεια προσθέτουν ότι χωρίς αυτούς τους διακόπτες που ρυθμίζουν τη δραστηριότητα των γονιδίων μας, δεν θα λειτουργούσαν και θα εμφανίζονταν διάφορες κληρονομικές, γενετικές ή αυτοάνωσες ασθένειες όπως το σύνδρομο Down, ο δαλτονισμός, δυσχυδής βράχη, αιμοφιλία, νανισμό, γιγαντισμός καθώς και διάφορα συγγενή ελαττώματα ή δυσπλασίες. Επίσης, εκτός από αυτές τις συγγενείς δυσπλασίες και το περιβάλλον που μας περιβάλλει, έχει αποδειχθεί επίσης στις ψυχικές ασθένειες ότι οι περισσότερες ψυχιατρικές διαταραχές, όπως οι διαταραχές διάσπασης που παλαιότερα ήταν γνωστές ως διαταραχή πολλαπλής προσωπικότητας, δείχνουν ένα κληρονομικό γενετικό συστατικό που σε πολλές περιπτώσεις οδηγεί στη δημιουργία ψυχικών ασθενειών με διαταραχές άγχους, διαταραχές πανικού, ιδεοψυχαναγκαστικές διαταραχές και φοβίες. Και σε σχέση με τον περίγυρο και το περιβάλλον, λόγω του γνωστού μη θανατηφόρου κορονοϊού που μας αφήνει η ελίτ και οι μαριονέτες τους ως κληρονομιά, υπάρχουν ενδείξεις ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι επηρεάζονται σοβαρά από αλλαγές στα πρότυπα του ύπνου, έχοντας σοβαρές δυσκολίες στον ύπνο ή στην συγκέντρωση, επιδείνωση των προβλημάτων ψυχικής υγείας όπως κατάθλιψη, θλίψη, απελπισία, παράλογο φόβο και διαταραχή μετατραυματικού στρες. Επίσης, ο COVID-19 και οι οικονομικές, κοινωνικές, διατροφικές και υγειονομικές συνέπειες του θα έχουν σοβαρές επιπτώσεις ως αποτέλεσμα μεγαλύτερου αριθμού αυτοκτονιών και είναι ότι η υποτιθέμενη πανδημία ήταν ένα διασπαστικό γεγονός που άλλαξε ριζικά τον τρόπο ζωής του παγκόσμιου πληθυσμού, και όσο δεν υπάρχει μια επιστροφή στην κανονική ζωή, τα αποτελέσματα θα είναι καταστροφικά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα.
Γι' αυτό μέσα σε αυτήν την ολοένα και πιο έντονα διασπαστική αλλαγή είναι η κοινωνική απομόνωση, οι υποχρεωτικές μάσκες προσώπου, τα οικονομικά προβλήματα, ο φόβος της μετάδοσης, η απώλεια απασχόλησης και αγαπημένων πρόσωπων, καθώς και το επακόλουθο μετατραυματικό στρες, που θα είναι περιστάσεις που ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού δεν θα είναι σε θέση να ξεπεράσει επαρκώς. Και οι συνέπειες θα είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι θα έχουν επιπτώσεις στην ψυχική υγεία. Αφού το άγχος έχει αυξηθεί και εκείνοι που είχαν ήδη ψυχικές διαταραχές έχουν επιδεινωθεί. Επίσης, πολλά από τα επιβαρυντικά ψυχολογικά προβλήματα που εμφανίζονται και που σχετίζονται εγγενώς και γενετικά, χαρακτηρίζονται μεταξύ τους από καταναγκαστικές συμπεριφορές όπως η νευρική ανορεξία, το σύνδρομο της Στοκχόλμης, το σύνδρομο του Ρε, η διαταραχή της διάθεσης και η ψυχωτική διπολική, μίζωνος κατάθλιψης και σχιζοφρένειας, διαταραχή φάσματος αυτισμού, ελλειμματική προσοχή, διατροφική διαταραχή και παχυσαρκία. Οι ερευνητές έχουν βρει στοιχεία ότι τα προσβεβλημένα γονίδια κληρονομούνται από τη μητρική εγκυμοσύνη. Έτσι, λόγω αυτών των σοβαρών περιστατικών ψυχικών διαταραχών, πέραν του ότι επηρεάζουν τον γενικό πληθυσμό, αυξάνονται επίσης και ο αριθμός των αυτοκτονιών μεταξύ των νεότερων πληθυσμών αυξήθηκε δραματικά τους τελευταίους μήνες. Δεν έχουμε όμως μόνο αυτές τις γενετικές αλλοιώσεις, αλλά έχει επίσης ανακαλυφθεί επιστημονικά ότι ο σεξουαλικός προσανατολισμός, καθώς και τα ναρκωτικά και ο αλκοολισμός αλλάζουν τη γενετική των ίδιων των γονιδίων που βρίσκονται πίσω από τη σεξουαλική έλξη και τις φαντασιώσεις, που επηρεάζονται από την ταυτότητα του φύλου. Οι Εβραίοι επιστήμονες από το Τέκνιεν Ισραήλ καταφέραν για πρώτη φορά να ενσωματώσουν νανοσωλήνες άνθρακα στον υλικά του DNA.
μετατρέποντας έτσι ένα βιολογικό μόριο σε ένα αγώγιμο συστατικό. Είναι ένα βιολογικό τρανζίστορ που συμπεριφέρεται σαν ένας μικροσκοπικός αγωγός όταν εφαρμόζεται ένα ηλεκτρικό ρεύμα. Γεγονός που ανοίγει την πόρτα στην ημιαυτόματη κατασκευή πολύπλοκων ηλεκτροβιολογικών εξαρτημάτων που δεν μπορούν να δημιουργηθούν χειροκίνητα. Ομοίως, οι νανοσωλήνες άνθρακα λόγω των μικροσκοπικών ιδιοτήτων και διαστάσεων τους θεωρούνται ιδανικά όργανα για την περαιτέρω μικρογράφηση ηλεκτρονικών κυκλωμάτων. Ωστόσο, μια διεθνής μελέτη που συντονίστηκε από το Διεθνές Κέντρο Wilson στην Ουάσιγκτον καταλήγει στο συμπέρασμα ότι ορισμένοι τύποι νανοσωλήνων έχουν τη δυνατότητα να προκαλέσουν καρκινικό όγκο του πεζοκότα και του περιτονέου που σχετίζονται μέχρι τώρα με την εισπνοή ινών αμοιάντου. Επίσης, λόγω των νανοσωλήνων άνθρακα έχει αποδειχθεί ότι δημιουργεί νόση και φλεγμονή των πνευμόνων και κοκκιώματα. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει ο έξυπνος σχεδιασμός της δημιουργίας που μετατρέπεται σε ένα ολοένα και πιο σταθερό επιχείρημα μεταξύ των ανθρώπων της επιστήμης, στο οποίο είναι υπέρ της ύπαρξης μιας θεϊκής δύναμης, και για αυτό χρησιμοποιούν επιστημονική γνώση που παρουσιάζεται από τους υποστηρίκτες ως ένα γεγονός βιωμένο και τεκμηριωμένο για την προέλευση της ζωής. Σε αυτήν την περίπτωση υπάρχουν διάσημοι επιστημονικοί και βιοχημικοί υποστηρικτές, όπως ο Μάικλ Μπι, ο Βίλιαμ Ντέμσκι και ο Στίβεν Μάιερ, που ισχυρίζονται ότι ορισμένα χαρακτηριστικά του σύμπαντος και των έμβιων όντων προέρχονται από μια ευφυή αιτία και όχι από μια τυφλή διαδικασία όπως η φυσική επιλογή, όπως λέει ο Κάρολος Δαρβίνος. Με τον ίδιο τρόπο, το περιοδικό Nature ξεκίνησε μια πύλη αφιερωμένη στο Encode. Είναι ένας χάρτης που αποκαλύπτει ότι ολόκληρο το γονιδίωμα που φέρουμε είναι μια ζούγκλα θορυβόδους δραστηριότητας, ακόμη και σε μέρη που θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ανεπιθύμητα ή άχρηστα. Υπήρξαν επίσης αυθόνες συνεντεύξεις με τους επιστήμονες που είχαν συμμετάσχει στο Encode, και στις οποίες ένας από αυτούς ισχυρίστηκε ότι πραγματικά δεν έχουμε μεγάλο μέρος του περιττού υπερβολικού DNA. Αυτή η μεταφορά του ανεπιθύμητου DNA δεν είναι τόσο χρήσιμη. Ομοίως, μεταξύ των συνεντεύξεων είναι ο επιστήμονας Ρέντερικ Γκίγκο που είπε ότι έχουμε δει ότι μέρος του γονιδιώματος που θεωρούσαμε άχρηστο DNA σκουπίδι είναι στην πραγματικότητα πολύ σημαντικό. Εντοπίσαμε σε αυτές τις ακολουθίες περίπου 4 εκατομμύρια διακόπτες γονιδίων, δηλαδή ρυθμιστικές περιοχές. Με τον ίδιο τρόπο, η μελέτη των υπερκυταρικών συμπλεγμάτων του DNA είναι ένα θέμα που συζητείται ως επιχείρημα υπέρ του ευφυούς σχεδιασμού, και στο οποίο αποδεικνύεται ότι οι γενετικές πληροφορίες κάθε δημιουργημένου όντως είναι ένα πρωτότυπο μείγμα των αζωτούχων βάσεων που κάνει κάθε άτομο μοναδικό στην ιστορία του κόσμου. Λέγεται ακόμη ότι με την υψηλή χωρητικότητα του υπάρχοντος DNA μας έχει γίνει για την μετάδοση επιχειρησιακών οδείων στο σώμα, κάνοντας με αυτό μια προετοιμασία προς την οδό μιας υψηλής συνειδητής δόνησης που διασυνδέεται με τον αδένα επίφυση, που μαζί με την υπόφυση δρούν ως ρυθμιστές ολόκληρου του ενδοκρινικού συστήματος και των τσάκρα, όπως θα δούμε αργότερα. Με αυτό γίνεται κατανοητό ότι κάθε κύτταρο του σώματος μας και ολόκληρο το ενδοκρινικό σύστημα αντανακλάται μέσω της ανθρώπινης μήτρας του DNA, το οποίο δείχνει ότι με το DNA μας σε εξέλιξη θα είμαστε σε θέση να αποκτήσουμε νέα επίπεδα γνώσης επειδή προέρχεται από το ίδιο το σύμπαν. Ίσως για αυτόν τον λόγο ο καθηγητής Παλ Ντέιβις δήλωσε ότι μια κοσμική κάρτα καλωσορίσματος θα μπορούσε να είχε μείνει σε κάθε ανθρώπινο κύτταρο ως προϊόν μιας εξωγήινης παρέμβασης. Έτσι, με αυτές τις επιστημονικές ανακαλύψεις, επιβεβαιώνεται ότι υπήρξε η δημιουργία ενός ευφυούς σχεδιασμού με όλες τις διαδικασίες και τις θεμελιώδεις δομές του για τη ζωή και την υγεία των ανθρώπων. Δεδομένου ότι υπήρχε ένας ευφυής σχεδιαστής, αν και υπάρχουν τρομακτικές προσπάθειες να αλλάξουν το πεπρωμένο μας προς τα άστρα και να μας επιβάλλουν μια θεϊστική ρομποτοποίηση, όπως συμβαίνει με την τρέχουσα κομμουνιστική Κίνα που έχει αφιερωθεί στην τροποποίηση του ανθρώπινου DNA, μια τροποποίηση που δεν είναι καθόλου ηθική, καθώς εκτός από τη δημιουργία εκατομμυρίων απίστων και αντιθρησκευτικών ανθρώπων, επιδιώκουν επίσης να τερματίσουν τι είναι λατρευτική κλίση και πίστη.
Γι' αυτό το δικτατορικό καθεστώς του Κινέζικου Κομμουνιστικού Κόμματος υποστηρίζει την προώθηση αποκλειστικά της κινέζικης ιδεολογίας, προσφέροντας ακαταμάχητα οικονομικά κίνητρα ως παγίδα για τους ανθρώπους του ελεύθερου κόσμου για να εγκαταλείψουν τις ηθικές και πνευματικές αρχές και να βοηθήσουν στην εξάλειψη αυτού που ο Καρλ Μάρξ είπε ότι οι θρησκείες είναι το όπιο των ανθρώπων. Ωστόσο, εκτός από αυτήν την άθλια παγίδα που δημιουργήθηκε κακοβουλά από την κινέζικη κομμουνιστική κυβέρνηση για να τερματίσει την ψυχή συνείδηση μας και να επιστρέψει στον άθεο και αντιθρησκευτικό κόσμο. Επίσης, από την άλλη πλευρά, υπάρχουν σαφείς ενδείξεις για έναν εντελώς νέο τύπο γιατρικής στην οποία το DNA μπορεί να επηρεαστεί και να επαναπρογραμματιστεί από λέξεις και συχνότητες χωρίς να κόψει ή να αντικαταστήσει μεμονωμένα γονίδια. Πρόκειται για ορισμένα συμπεράσματα που εξήχθησαν από Ρώσους γλωσσικούς ερευνητές, όπως ο διάσημος γενετής της ερεύνητης Πιότρ Γκαριάεφ και ο γιατρός επιστήμονας Κωνσταντίν Καϊρότκαβ, οι οποίοι γνωστοποιούν ότι το DNA μας δεν είναι μόνο υπεύθυνο για την κατασκευή του σώματος μας, αλλά και ότι εξυπηρετεί επίσης ως αποθήκευση και ανταλλαγή κυταρικών δεδομένων, ενεργειακή συμπεριφορά δόνησης, καθώς και στην επικοινωνία, ακόμη και στην προσευχή, στην εκφορά των μάντρα και στον διαλογισμό. Αφού ανακάλυψαν ότι ο γενετικός κώδικας, ειδικά το φαινομενικά άχρηστο DNA σκουπίδι, ακολουθεί τους ίδιους κανόνες με όλες τις ανθρώπινες γλώσσες μας και ότι τα αλκαλικά του DNA μας διατηρούν μια κανονική γραμματική και έχουν σταθερούς κανόνες όπως οι γλώσσες μας, δείχνοντας ότι αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι ανθρώπινες γλώσσες δεν εμφανίστηκαν κατά σύμπτωση, αλλά αποτελούν εγγενή αντανάκλαση του DNA. Και σε σχέση με αυτούς τους τρεις θεμελιώδεις παράγοντες της προσευχής, της εκφοράς των μάντρα και του διαλογισμού, πρόσφατες μελέτες επιβεβαίωσαν ότι η πραγματοποίηση αυτών των πρακτικών επιβραδύνει την κυταρική γύρανση, βελτιώνει τη διάθεση και προκαλεί θετικά συναισθήματα, αυξάνει την ανοσία και ανακουφίζει από τον πόνο και τις καταθλιπτικές καταστάσεις, επειδή έχει ανακαλυφθεί ότι μέσω της πρακτικής του διαλογισμού είναι πιο αποτελεσματικό από τα ίδια τα αντικαταθλιπτικά, αφού είναι φυσικό και όχι χημικοτεχνητό. Ο διαλογισμός είναι πολύ σημαντικός στο έργο της ειρήνευσης, της συμφιλίωσης, της αρμονίας και της σταθερότητας, καθώς και για την εξάλειψη των εγώ που προκαλούν τόσο μεγάλη ζημιά στη ζωή μας και στις σχέσεις με τους ανθρώπους. Επίσης, αυτή η κατάσταση του διαλογισμού έχει την ικανότητα να δημιουργεί μια θετική μεταβολή στα γονίδια μας. Υπάρχουν επιστημονικές ενδείξεις ότι η πρακτική του διαλογισμού, αν κατευθύνεται συνειδητά και χωρίς την παρέμβαση του νου, προκαλεί ευεργετικές επιγενετικές αλλαγές στο γονιδίωμα και αυτό είναι εξαιρετικά πολύτιμο για την απαραίτητη αφύπνιση και εξέλιξή μας. Με αυτό επιβεβαιώνεται ότι υπάρχει μια τεράστια δύναμη στη λεπτή συχνότητα δόνησης τόσο του διαλογισμού όσο και της γλώσσας και του ηχού, που δίνει σαν αποτέλεσμα η προέλευση της ανθρώπινης ζωής να είναι μια δημιουργία που δημιουργείται από κύματα μιας κοσμικής συνείδησης. Now, this word coherent comes up again and again when we talk about the quantum field. What does it mean? Well, coherent means all of the same frequency or vibratory rate, all in phase or synchronized, all moving together in the same focused direction. This piece is really key when it comes to awakening DNA, because we have to achieve a coherent state to do so. Energy, words, and sounds of the right frequencies can communicate with the DNA. They found that the non-coding sections of DNA follow the same syntax rules as human languages, as we'll see in a moment. Because of this, DNA can be influenced and reprogrammed by words and frequencies. Using what they call wave genetics, these Russian scientists explored the vibrational behavior of living DNA. And what they found is that living DNA reacts to language so long as the proper frequencies are used. And the way they tested this was by modulating the words onto laser light and radio waves, tuned to the right frequencies, and then beamed this at the DNA to observe how it would respond. They concluded that DNA acts like a holographic biological internet, using light, words, and sounds to communicate.
Επίσης, ο ίδιος καθηγητής Σαμτσάνγκ συνομολογεί επιπλέον ότι η υπόθεση του δείχνει ότι μια εξωγήινη μορφή ζωής ασχολήθηκε με μεγάλη θεία για να δημιουργήσει νέα ζωή και να την εμφυτεύσει σε διάφορους πλανήτες. Με τον ίδιο τρόπο, πρόσθεσε ότι οι εξωπλανητικοί σπόροι έχουν πιθανώς εργαστεί σε έναν πολύ συγκεκριμένο γενετικό κώδικα. Και αυτή η αστρική σοφία κωδικοποιείται άμεσα σε κάθε υποατομικό σωματίδιο της κοσμικής και ανθρώπινης συνείδησης. Και αυτό δεν έχει καμία σχέση με το άχρηστο DNA. Αλλά πώς είναι δυνατόν το DNA που έχει σχεδιαστεί με ευφυή τρόπο να ονομαστεί DNA σκουπίδια? Δεν θα είναι ένας τρόπος να καλύψουν την επιστημονική αγνοία, ή είναι για να υποτιμήσουν τη θεϊκή δημιουργία, ενώ ταυτόχρονα να μην ερευνά κανείς βαθύτερα ότι έχουμε ενσωματωμένο ένα διαφορετικό γονιδίωμα στον οργανισμό μας. Και είναι όπως λέει ο Dr. Francis Collins του προγράμματος ανθρώπινου γονιδιώματος, ότι μέχρι στιγμής έχει μελετηθεί ένα 33% του συνολικού DNA. Και δηλώνει ότι οι επιστήμονες λένε ότι ένα μεγάλο μέρος αυτού που έχει απομείνει στο DNA είναι ασήμαντο ή άχρηστο, και έχει ονομάσει αυτό το τμήμα του DNA σκουπίδια. Ωστόσο, όπως έχουμε ήδη αναφέρει, τόσο ο Dr. Robert Fitzgerald όσο και άλλοι διάσημοι γενετιστές έχουν βρει αυτές τις δηλώσεις να είναι γελίες. Γνωρίζοντας ότι ο Θεός δημιούργησε το θεϊκό αποτύπωμα κατεξοχήν με ανώτερη νοημοσύνη. Και ίσως για προσδιορίστους λόγους η ιατρική επιστήμη αναφέρεται σε αυτό ως σκουπίδια. Ακριβώς επειδή οι επιστήμονες μας δεν μπορούν να καταλάβουν πώς και γιατί τα κωδικόνια έχουν ως ακολουθία τα γονίδια, στη συνέχεια προσθέτει ότι δεν θα έπρεπε να περιορίζουν το άπειρο δυναμικό και τις δυνατότητες τις οποίες η νοημοσύνη του Θεού έδωσε σε αυτό το μέρος του DNA. Και είναι γνωστό ότι τα γονίδια παίζουν σημαντικό ρόλο στο ποιοι είμαστε, δηλαδή, αποτελούμαστε από γονίδια που κληρονομούνται από τους προγόνους μας, αλλά και το περιβάλλον, ο τρόπος ζωής μας, κάνει κάποια γονίδια να εκφράζονται και άλλα όχι. Είναι σαν το βιβλίο της ζωής γεμάτο πληροφορίες γραμμένες στο DNA μας, και είναι ακριβώς σε αυτό το μέρος που θεωρείται σκουπίδια που όταν ενεργοποιείται διευκολύνει νέες πληροφορίες και δεδομένα να εισέλθουν στη συνείδησή μας. Ίσως, για το λόγο αυτό, πολύ λίγα λέγονται για την ανθρώπινη υγεία και που είναι τα επιβλαβή διαγωνιδιακά τρόφιμα, τα οποία εκτός ότι δεν αφομοιώνονται πλήρως από τον οργανισμό, έχουν επίσης τη δυνατότητα να προκαλέσουν αλλεργικές αντιδράσεις, εξάπλωση των αντιστάσεων στα αντιβιωτικά, δημιουργία μεγαλύτερων ιών και βακτηρίων, καθώς και να επηρεάζουν τη γονιμότητα όπως και την αλλίωση των γονιδίων στο ανθρώπινο DNA, αφού έχουν βρει θραύσματα DNA που προέρχονται από τρόφιμα στο αίμα, και η παρουσία τους συνδέεται με φλεγμονώδεις νόσους του εντερού και καρκίνο. Ωστόσο, υπάρχουν επιστημονικά ευρήματα που έγιναν μεταξύ των γενετιστών, της αστροφυσικής και της εξοβιολογίας που δείχνουν ότι υπήρχε μία νοημοσύνη ανώτερη από την ανθρώπινη που κατασκεύασε το γήινο DNA, και αυτό έχει συναρμολογηθεί μέσω της γενετικής μηχανικής καθώς και κωδικοποιηθεί στο γονιδίωμα όπου υπάρχουν οι πληροφορίες που είναι απαραίτητες για την εμφάνιση της ζωής στον πλανήτη. Και μέσα σε αυτές τις βαθιές έρευνες βρίσκεται επίσης ένας από τους πιο διάσημους αστροφυσικούς στην ιστορία, ο Φρεντ Χόιλ, που ισχυρίζεται ότι η ζωή στη Γη δημιουργήθηκε από μία ανθρώπινη νοημοσύνη. Μια ζωή που ακροτηριάζεται αχρίως με ηλικιώδη τρόπο από τους Ανουνάκι Νιμπιρουανούς και άλλα είδη του κοσμικού υποκόσμου που είναι καμουφλαρισμένα με ανθρώπινα δέρματα. Ωστόσο, με την αντίσταση και την αυξημένη συνειδητοποίηση που εκατομμύρια άνθρωποι κάνουν ώστε να αποτρέψουν την εξαφάνιση της τωρινής μας φυλής, δείχνει ότι η αναμενόμενη γενοκτονία που επιθυμούν καθίσταται πιο δύσκολη για αυτούς. Επίσης σε αυτή την αντίσταση, όλο και πιο σταθερή, υπάρχουν χιλιάδες αξιόπιστοι γιατροί σε όλο τον πλανήτη αφιερωμένοι στην διαλεύκανση της μεγάλης παγκόσμιας απάτης, που τόσο κακό μας κάνει. Αλλά δεν είναι μόνο γιατροί. Επίσης είναι και επιστήμονες βιομηχανικοί, βιοφυσικοί, ανοσολόγοι,
Μοριακοί βιολόγοι. Ιολόγοι. Επιδημιολόγοι. Λοιμοξιολόγοι. Ακτινολόγοι και επαγγελματίες της υγείας, παρέχοντας σαφή στοιχεία που αποδεικνύουν ότι ο περίφημος COVID-19 δεν είναι τίποτα περισσότερο από μια γρίπη παρόμοια με την εποχιακή γρίπη που μπορεί να θεραπευτεί με μια απλή θεραπεία. Με αυτό μπορεί να κατανοηθεί καλύτερα ότι όταν η ανθρωπότητα απογυμνώθηκε από τους 12 έλικες του DNA και στη συνέχεια άφησαν μόνο 2 σκέλη κολλημένα, όλη η γνώση που είχε λάβει από τα όντα του φώτος χάθηκαν και, κατά συνέπεια, ολόκληρος ο πληθυσμός έμεινε στο σκοτάδι με μόνο μια διπλή έλικα που είναι αυτή που κράτησε με μια ελάχιστη ικανότητα ενέργειας και συχνότητας, αλλά πάντα ελεγχόμενη και αποκλειστικά λειτουργική για την ανεφόρον υπηρεσία των εξωγήινων εισβολέων. Δεν έχει απογυμνωθεί όμως μόνο η ανθρωπότητα στο σύνολό της από τους 12 έλικες του DNA για να την αφήσει με 2, αλλά είναι επίσης η περίπτωση των παιδιών ίντιγκο, ουράνια τόξα και κρυστάλλινα παιδιά της νέας γενιάς, που αν και γεννήθηκαν με 3 επιπλέον έλικες ενεργοποιημένες και έχουν φέρει νέες δυνατότητες και μεγαλύτερη αντοχή στις ασθένειες, δυστυχώς έχουν επίσης υποκύψει στην αφαίρεση και αποκοπή του υπόλοιπου αρχικού γονιδιώματος. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι λόγω της καταχρηστικής στέρησης του DNA μας, ήταν το πως χάσαμε τις μεταφυσικές υπεραστητηριακές μας ικανότητες, που ήταν εκεί όπου είχαμε αναπτυγμένους τους αδένες εσωτερικής ακρίσης όπως η επίφυση, η υπόφυση, καθώς επίσης τα τσάκρα με το ενεργειακό τους πεδίο, ή τους στροβίλους που είναι εκεί όπου περικλείονται η διαίσθηση, η αντίληψη, η τηλεπάθεια, η διορατικότητα, η πολιόραση, μια αφυπνισμένη συνείδηση καθώς και πολλά προνόμια υψηλής σοφίας που μας επέτρεψαν να γνωρίζουμε τα
Ωστόσο, με αυτή τη γενετική μετάλλαξη από τους παντοτινούς χειραγωγούς, το αποτέλεσμα ήταν ότι στο τέλος καταλήξαμε πιο εύθραυστοι, αδύναμοι και με μια ψυχή πρόβατου και δουλοπρεπή σε ό,τι η ελίτ και οι μαριονέτες και οι υβριδικές κυβερνήσεις τους μας επιβάλλουν. Με αυτό μπορούμε να καταλάβουμε ότι τα τσάκρα που έχουν αναφερθεί τόσο πολύ στις αρχαίες βαδικές βραχμανικές κουλτούρες ήταν πάντα συνδεδεμένα με τη σωματική, ψυχική, συναισθηματική και πνευματική εξέλιξη. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι αυτές οι μεταφυσικές ικανότητες μπορούν να αναπτυχθούν ξανά μόνο όταν ενεργοποιήσουμε εκ νέου ταυτόχρονος τους ελίκες που αποσύνδεσαν οι εξωγήινοι εισβολείς, για να μας αφήσουν στο σκοτάδι. Επειδή μόνο με αυτούς η αφύπνιση της συνείδησης θα είναι απαραίτητη. Αναφερόμαστε στην απενεργοποίηση των 12 ελίκων φωτός και σοφίας που αρχικά είχαμε, οι οποίοι σχημάτισαν την αρχική μας γενετική συγκρότηση που μας δόθηκε από τα όντα των άστρων των Πλιάδων, μαζί με εκείνα από τον ήλιο Σύριο, εκείνα του Αρθούρου και άλλων αστρικών γεωγενετιστών που ήρθαν να βοηθήσουν σε αυτό το μεγάλο συμπαντικό και κοσμικό έργο. Ωστόσο, όπως έχουμε ήδη προαναφέρει, υπήρξε ένα εξωγήινο σαμποτάζ απενεργοποίησης, παρόμοιο με ένα σβήσιμο των 10 ελίκων, που έγινε ενάντια στο μεγάλο αστρικό πείραμα, και αφήνοντας μόνο 2 ελίκες ενεργούς. Το αποτέλεσμα είναι ότι καταλήξαμε πνευματικά φτωχοί, και είναι αυτό που βλέπουμε τώρα με μια ανθρωπότητα εντελώς χαμένη σε όλες τις ηθικές, συναισθηματικές και πνευματικές αξίες. Όλο αυτό το σβήσιμο των 10 ελίκων του DNA έχει επίσης γίνει με σκοπό να απενεργοποιήσει το γονίδιο της πνευματικότητας, για να το αντικαταστήσει με ένα εμβόλιο που ονομάζεται FanVax, το οποίο εκτός από το να κάνει την ανθρωπότητα να πάυσει να είναι συνειδητή και να χάσει την νοημοσύνη και την ικανότητα να σκέφτεται και να αισθάνεται από μόνη της, θα προκαλούσε επίσης στους ανθρώπους έναν πλήρη αθεισμό και ολική άρνηση σε οτιδήποτε που να συνδέεται με τη θεότητα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η σημερινή ανθρωπότητα έχει υποταχθεί πλήρως από τους χειραγωγούς των μαζών, και όσο δεν υπάρχει μαζική αφύπνιση σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, θα μείνουμε χωρίς τους 2 βασικές έλικες, και στη συνέχεια θα αντικατασταθούμε από μια ρομποτική, απάνθρωπη και άχρηστη γενετική. Δεν έχουν ατροφήσει όμως μόνο οι δυνάμεις που μας έδιναν τα τσάκρα, αλλά και η άβρα που όλοι εκπέμπουμε ως ενεργειακό πεδίο εξασθενεί όλο και περισσότερο, επειδή η άβρα είναι αυτή που δείχνει τις συναισθηματικές και φυσικές καταστάσεις, αφού είναι αυτές που αντικατοπτρίζουν την κατάσταση της υγείας και της ανοσίας. Και στα πλαίσια αυτής της αποδυνάμωση της άβρας που αντικατοπτρίζει την κατάσταση της υγείας και την ψυχολογική ευεξία, ήδη εδώ και πολύ καιρό επιφανείς γιατροί και ερευνητές του ζωτικού πεδίου, όπως ο Ελβετός γιατρός Θεόφραστος Παράκελσος, ο αυστριακός φιλόσοφος Ρούντολφ Στάινερ, ο Ελβετός ψυχίατρος Καρλ Γιούγκ, ο Βρετανός ερευνητής Τσαρλς Λεντμπίτερ, ο Γάλλος γιατρός Αμπρόαϊς Λίμπολτ, Γερμανός χημικός και γεωλόγος Βαρόνος Κέιβιριν Ψεμπάτς, ο Ρώσος ιατρός στην βιοφυσική Κωνσταντίν Κοροτκόφ και ο φημισμένος Έλληνας γιατρός ο Κλάβδιος Γαλήνος έκαναν τις διαγνώσεις μέσω της προβολής που εκπέμπονται από την άβρα. Έχει επίσης αποδειχθεί επιστημονικά μέσω της μηχανής Κίρλιαν, που ανακαλύφθηκε από το ανδρόγυνο των Ρώσων επιστημόνων Σέμαϊεν και Βαλεντίνας Κίρλιαν, και στην οποία φαίνεται ότι η άβρα είναι μια ύλη και πολυχρώμια ακτινοβολία φωτός που περιβάλλει όλους τους ανθρώπους. Είναι ένα πολύ ισχυρό ενεργειακό πεδίο που αλλάζει ανάλογα με τη στιγμή του ατόμου, είτε συμπεριφορική είτε ψυχολογική, ανάλογα με τη διάθεση στην οποία βρίσκεται, και όπως συνηθίζεται σε αυτή την εποχή της παρακμής, οι ίδιοι οι κυβερνήτες του βαθέως κράτους και τα δουλοπρέπει μέσα ενημέρωσης τους δεν τους έχουν δώσει την παραμικρή κάλυψη. Και παρόλο που λόγω άγνοιας αμφισβητείται εντελώς και γελιοποιείται, η αλήθεια είναι ότι είναι μια προγονική γνώση που μετέδωσαν οι αρχαίοι πολιτισμοί και τα μεγάλα όντα, όπου έδειξαν ότι γύρω από το σώμα τους προβαλλόταν ένα φωτοστέφανο ισχυρής ενέργειας. Ακόμη και η ίδια η Βασιλική Ακαδημία της Ισπανικής Γλώσσας εξακολουθεί να περιέχει αυτόν τον όρο, και μέσα στις πολλαπλές έννοιες υπάρχει ένα τμήμα που το περιγράφει λέγοντας ότι η άβρα είναι μια φωτεινή ακτινοβολία παραφυσικού χαρακτήρα που μερικά άτομα φαίνεται να αντιλαμβάνονται γύρω από τα ανθρώπινα, ζωικά ή φυτικά σώματα. Επίσης, ανάλογα με τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας που προβάλλονται από την άβρα μας, εκτός από την άμεση σύνδεση με το DNA που παρατηρείται στα συναισθηματικά μπλοκαρίσματα που βλάπτουν την υγεία μας,
όχι μόνο ψυχική αλλά και σωματική. Επειδή τα αρνητικά συναισθήματα αλλάζουν το DNA μας, το συρρυκνώνουν, τα όργανα αρρωσταίνουν σε όξινα περιβάλλοντα και αποτρέπει να έχουν αρκετό οξυγόνο, και επηρεάζει όχι μόνο τη σωματική και συναισθηματική μας ευεξία, αλλά μειώνονται επίσης οι πνευματικές μας ικανότητες. Με τον ίδιο τρόπο προσερκύουμε ορισμένους ανθρώπους ή άλλους, δηλαδή αν έχουμε καθαρές σκέψεις θα προσερκίσουμε καθαρή ενέργεια και θα απορρίψουμε αυτόματα τις σκοτεινές και πυκνές δονήσεις. Αντίθετα, όταν υπάρχουν τοξικές ενέργειες για τη συνείδηση, το φως που ακτινοβολεί την άβρα, αν και δεν το βλέπουμε, είναι αδιαφανές γκρι και δημιουργεί στο περιβάλλον μια εντελώς αρνητική κατάσταση, στην οποία μπορεί να υπάρχουν βίαια και ενστικτώδη συναισθήματα. Με αυτό θα αποδειχθεί ότι το DNA είναι ασθενέστερο και πιο σκούρο. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει κατά τη διάρκεια του εγκλεισμού φυλάκισης, που πλήττει σήμερα τον παγκόσμιο πληθυσμό με έναν αυστηρό και ακατανόητο περιορισμό, όπου η ζωτικότητα που προβάλλει η άβρα και το ενεργειακό ζωτικό πεδίο των ανθρώπων έχει αναγκάσει εκατομμύρια να ζήσουν μια ζωή γεμάτη άγχος, υπαρξιακές κρίσεις, τραύματα, φοβίες, απορρίψεις και μανίες, καθώς και κάθε είδους δυσφορία, νευρικότητα και ανασφάλεια. Το ίδιο και το αυξημένο στρες και το άγχος που προκαλούν πτώση της διάθεσης, κατάθλιψη, απογοήτευση και απελπισία για όλα, και όσο δεν κάνουμε κάτι για να πάρουμε πίσω την κανονική μας ζωή, θα είμαστε προορισμένοι να υποκύψουμε στους φετεριστές της σκοτεινής ψυχολογίας. Με τον ίδιο τρόπο, είναι γνωστό ότι το συναισθηματικό στρες αφήνει ανεξίτηλα ίχνη στο DNA μας μέσω των μορίων, κάνοντας τους επιγενετικούς μηχανισμούς να διαμορφώνουν τις αποκρίσεις στο στρες. Δηλαδή μένουν στις μοριακές αλλοιώσεις του DNA που εξαρτώνται από τις εμπειρίες που ζούμε και μεταβάλλουν τη συμπεριφορά των γονιδίων. Οι επιγενετικοί μηχανισμοί διαμορφώνουν επίσης τις απαντήσεις στο βραχυπρόθεσμο ή μακροπρόθεσμο άγχος, και ακόμη και ο διάσημος μοριακός βιολόγος Bruce Lipton υποδεικνύει ότι το στρες είναι υπεύθυνο για έως και το 90% των παθήσεων, συμπεριλαμβανομένων των τελικού σταδίου καρδιακών παθήσεων και του διαβήτη. Ομοίως, ο διάσημος μοριακός βιολόγος προειδοποιεί ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μαζί με τη φαρμακευτική βιομηχανία θέτουν σε κίνδυνο την υγεία των ανθρώπων χρησιμοποιώντας το χαρτί του φόβου. Όταν ένα άτομο αισθάνεται άγχος, η γονιδιακή έκφραση σε ορισμένες περιοχές του εγκεφάλου του μπορεί να εμφανιστεί είτε αυξημένη είτε μειωμένη. Αυτό συμβαίνει με χημικές τροποποιήσεις του DNA, των ρυθμιστικών πρωτεϊνών των πυρήνων των νευρώνων. Επίσης, πολυάριθμες αλλαγές που προκαλούνται από το άγχος είναι προσαρμοστικές, αλλά μερικές είναι επιβλαβείς. Ωστόσο, εκτός από τη βλάβη που προκαλείται από το συναισθηματικό στρες, υπάρχει επίσης μια κυταρική οξύδωση και γύρανση του δέρματος λόγω της βλάβης του DNA και των πρωτεϊνών και των λιπίδιων του. Πράγμα που θα προκαλούσε αλλοιώσεις που θα μπορούσαν να κυμανθούν από την πρόωρη γύρανση έως τον καρκίνο. Ομοίως, ο φόβος, η κατάθλιψη, το άγχος, οι γνωστικές αλλοιώσεις αφήνουν ίχνη στο DNA και μπορούν να μεταδοθούν γενετικά, και αυτό είναι ό,τι παρατηρείται με τον σημερινό παγκόσμιο εγκλισμό, όπου εκατομμύρια άνθρωποι κυριευμένοι από φόβο και πανικό, από έναν κορονοϊό που δεν είναι θανατηφόρος και πολύ εύκολο να θεραπευτεί, τα πλήθη δεν βγαίνουν από αυτές τις επιβλαβείς ψυχολογικές και βιολογικές κρίσεις. Με αυτόν τον τρόπο είναι το πως προκαλείται ένας γενικός μαγνητισμός που είναι ανεπαίσθητος, αφού είναι μια ορατή αλλά πολύ επιβλαβής ηλεκτρομαγνητική δόνηση που περιβάλλει και αλληλεπιδρά με όλα όσα έχουμε γύρω μας. Αλλά αν αυτή η ενέργεια αποθάρρυνσης, που έχει υπολογιστεί καλά από την σατανική ελίτ του βαθέως κράτους, εξαπλωθεί περισσότερο σε ένα τεράστιο πεδίο πυκνής και καταθλιπτικής ενέργειας, το αποτέλεσμα θα είναι ότι αυτή η πυκνότητα δεν θα βρίσκεται μόνο σε μια περιοχή ή επικράτεια, αλλά θα επεκταθεί σε ολόκληρο τον πλανήτη, μέχρι να γίνει ένα πεδίο απόλυτου σκοταδιού και χάους, όπου θα βασιλεύει μόνο ο πόνος, η ταλαιπωρία και ο θάνατος. Ας θυμηθούμε αυτό που έχουμε εκθέσει σε άλλα ντοκιμαντέρ, ότι όλα είναι ενέργεια και συχνότητα, και ακριβώς όπως υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν θετική ενέργεια και με τις πράξεις τους μετατρέπεται σε φιλικότητα, στοργή, θετικισμό, και είναι θεραπεύτες με την καθαρή συμπεριφορά και τα παραδείγματα τους. Στην περίπτωση αυτή είναι δωρητές και πομπή ενέργειας και γνώσης που με την αγάπη,
την υπομονή και την ενσυναίσθηση τους. Ξέρουν πώς να εμπνέουν και να αντέχουν τους σκληρούς αγώνες που βιώνουμε. Όμως δυστυχώς δεν υπάρχουν μόνο οι δωρητές και οι εμφυτευτές της ζωής, με αγάπη, σεβασμό και καλοσύνη, αλλά υπάρχουν επίσης και οι εκμεταλλευτές βδέλες που βρίσκονται ως ενεργειακά βαμπύρια για να υποφεληθούν με μεγάλη μοχθηρία και σκληρότητα τον πόνο των άλλων, την απογοήτευση και τη θλίψη. Είναι παρόντες επίσης οι συνεισφέροντες της αποθάρρυνσης, της υποχονδρίας, της αποκαρδίωσης και της συνεχούς απεσιοδοξίας. Σε όλους αυτούς το ενεργειακό ζωτικό πεδίο, που είναι όπου αντανακλάται η άβρα, εκτός από το γεγονός ότι προβάλλει σκοτάδια, επίσης όπως δεν είναι φυσιολογικοί άνθρωποι, επιβεβαιώνεται ότι ο ενστικτώδης και ζωώδης αρπετοειδής εγκέφαλος, ή αλλιώς αμυγδαλή, είναι πολύ ανεπτυγμένος, υποδεικνύοντας ότι με αυτές τις αντιδράσεις του τριγωνικού αρπετοειδή εγκεφάλου, όλες οι συμπεριφορές τους θα είναι σαν τα ανθρωποειδή πρωτεύοντα των σπηλαίων, που τρέφονταν μόνο κάτω από επιθετικές πρωτόγονες πράξεις, παρόμοιες με οποιοδήποτε ζώο ή αρπετό, της πιο άγριας και πιο αρπακτικής ζούγκλα στη γη. Αναφερόμαστε σε μια παλιά κληρονομιά που μας άφησαν οι Νιμπιρουανοί του πλανήτη Νιμπίρου, η πλανήτη X, που έχει εξηγηθεί καλά από τον διάσημο συγγραφέα Ζαχαρία Σίτσιν, καθώς και από τον Αμερικανό αστρονόμο Πέρσιβαλ Λόουελ, που ήταν αυτός που τον ονόμασε και μελέτησε για πρώτη φορά στα τέλη του 19ου αιώνα και αφιέρωσε τα τελευταία χρόνια της ζωής του στην αναζήτηση του πλανήτη Χ. What we're looking at here is a Sumerian tablet that actually shows the Tree of Life, flanked by divine beings. You can see here the Anunnaki on each side. We also see the winged disc, a symbolic reference that the Anunnaki had the power of flight. They actually had necklaces with astronomical references, a moon, a star, various symbols, which even could be symbolized as a wristwatch. Technology being used 6,000 years ago. When the Sumerian gods, the Anunnaki, realized the toll it was taking to mine the gold themselves, they decided to fashion a worker being, a slave to mine the gold for them. And they explain in the Sumerian creation tales that this was an arduous process. So it's very possible that our genetic evolution was a process done by the Anunnaki to create us in their image and after their likeness.
Επίσης, για την καλύτερη κατανόηση των δράσεων και των διαστροφών που έχουν κάνει οι Ανουνάκοι Νιμπιρουανοί, πρέπει να θεωρήσουμε ότι είναι κατά κάποιον τρόπο οι άστεγοι του γαλαξία που περνούν το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους μακριά από το φως και την ηλιακή θεότητα. Γι' αυτό λεγόταν πάντα ότι ζούσαν σε υπόγειες πόλεις αποθηκεύοντας πόρους που θα εγγυόταν την επιβίωσή τους. Είναι επίσης γνωστό ότι η γη ήταν για αυτούς και τους απογόνους τους ένα ευνοϊκό μέρος για να κυριαρχήσουν τους κατοίκους της, αλλά στη συνέχεια δεν ήταν ικανοποιημένοι και ένιωθαν οι ιδιοκτήτες ενός πλανήτη που δεν τους αντιστοιχεί, και έχουν λάβει την εξουσία που οι ίδιοι γήινοι ασυνείδητα τους έχουν παραχωρήσει. Δεν επιδιώκουν όμως μόνο τη διατήρηση της ζωής τους, αλλά το κάνουν και σε βάρος των άλλων, και στα πλαίσια της αποθήκευσής τους βρίσκεται το πώς εξόριξαν τις διάφορες πηγές πλούτου από τη γη, όπως έχουμε ήδη εξηγήσει σε άλλα ντοκιμαντέρ. Καταφέρνουν επίσης σαν βρικόλακες, οι ευδέλες, να εξάγουν ή να ρουφούν τη σωματική, συναισθηματική και διανοητική ενέργεια των ανθρώπων, μετριάζοντας έτσι την ακόρεστη πείνα τους, δίνοντας περισσότερη δύναμη και έλεγχο στη δική τους ύπαρξη. Ας θυμηθούμε αυτό που έχουμε αποκαλύψει στο ντοκιμαντέρ 63, ότι οι εισβολείς των σκοτεινών κόσμων μας αφαίρεσαν τις εσωτερικές αρχές και τις υπεραισθητοριακές ικανότητες που συνδέονταν με το υπέρτατο φως του δημιουργού αυτού του σύμπαντος. Και γι' αυτό, χρησιμοποιώντας χειραγωγικές και ανήθικες δυνάμεις, που εμφυτεύονται σε όλους τους ανθρώπους, τα λεγόμενα εγωμιάσματα, που δημιουργούν κακοτυχίες, δυστυχία και τον πόνο που τόσο μεγάλη ζημιά κάνουν στην πορεία της εξέλιξης. Καθώς και τον ακροτηριασμό των 12 λύκων του DNA που είχαμε, δηλαδή, πήραν το πιο πολύτιμο πράγμα που δημιούργησε η θεότητα, για να μας συνδέει με τα όντα του αστρικού φωτός. Αφού το έσχρο έργο ήταν να μας κλέψουν, όχι μόνο την ιερή γενετική που αποκτήσαμε, αλλά και το πιο πολύτιμο που υπήρχε στην αρχαιότητα, και ήταν η καθαρή και συνειδητή αγάπη, η σοφία και η γνώση της δημιουργίας. Καθώς και όλες τις εσωτερικές αρχές και τις τεράστιες υπεραστητηριακές και μεταφυσικές ικανότητες, που συνδέονταν με το υπέρτατο φως του δημιουργού του σύμπαντος. Αλλά ποιο ήταν το αποτέλεσμα αυτής της υπέροχης γήινης και κοσμικής γνώσης που είχε η ανθρωπότητα? Η απάντηση ήταν στην δελεαστική παγίδα που μας έβαλαν για να μας βυθίσουν και να μας κάνουν να αποτύχουμε σε όλα τα ιερά και φωτεινά προνόμια μας. Και γι' αυτό η ανέντιμη αποστολή τους ήταν να αντικαταστήσουν τις αξίες της ευφυΐας, της σοφίας, καθώς και της αφοσίωσης και του σεβασμού για το φως, όπως και για τους συνανθρώπους μας. Και αυτό τροφοδοτήθηκε από εκείνες τις αντίθετες και σκοτεινές ενέργειες που σχεδόν όλη η ανθρωπότητα εξακολουθεί να φέρει στη συμπεριφορά, το νου, τα συναισθήματα και τον ψυχισμό της. Και ακόμη περισσότερο τώρα που οι άνθρωποι σκέφτονται μόνο να αφήσουν την φυλακή εγκλεισμό τους και να συνειδητοποιήσουν ότι έχουμε παγιδευτεί από μια ψεύτικη θνησιμότητα ενός αυλαβούς κορονοϊού, αλλά που έχει πουληθεί από τους χειραγωγούς της σκοτεινής ψυχολογίας ως μια τρομερά θανατήφορα πανδημία. Με αυτό θα πούμε ότι αν δεν προσπαθήσουμε να επιτύχουμε μια πραγματική χειραφέτηση όλων των χαρισμάτων και των εσωτερικών μας αξιών, που κάποια στιγμή μπορούσαμε να έχουμε ως βάση ζωής, σταθερότητας και ευτυχίας, το αποτέλεσμα θα είναι ότι τα 7 κύρια εγώ και οι κλάδοι των χιλιάδων προσώπων, όπως η λαγνία και όλα τα είδη ακολασίας, λαγνίας και αισχροτήτων, θα αποκαλυφθούν με μεγαλύτερη δύναμη, καθιστώντας εμφανές αυτό που είπε ο αρχαίος Ρωμαίος συγγραφέας Παμπλιες Σύριες, ότι είναι η θέληση και όχι το σώμα που μας κάνει λάγνους. Το ίδιο θα φανεί με τον θυμό και τα παράγωγά του μίσους, της βίας, της δυσαρέσκειας και των μνησικακιών. Θα είναι ευκολότερο να ξεφορτώσουμε τον θυμό μας με τους πιο αυλαβείς και να εκδηλώσουμε πιο ανοιχτά αυτό που είπε ο Ρωμαίος στοχαστής και ποιητής Οράτιος, ότι ο θυμός είναι μια βραχύβια τρέλα. Θα μπορούσαμε να αναφερθούμε επίσης σε μια σπαρμένη κληρονομιά που έγινε από τους εξωγήινους εισβολείς από τον κάτω κόσμο, και είναι η υπερηφάνεια και κάθε είδους ματαιοδοξιών, ξυπασιάς, στόμφου, υπεροψίας, αλαζονίας, σνομπισμού, ο χειραγωγός, ο αναλυθής και ο ψεύτης, και αυτό είχε ήδη αναφερθεί από τον Έλληνα ποιητή Σοφοκλή το 450 π.Χ. όταν είπε ότι η ίδια ιστορία επαναλαμβάνεται πάντα, κάθε άτομο σκέφτεται μόνο τον εαυτό του.
Δεν θα λάβουν όμως μόνο αυτά τα εγώ αξιοσημείωτη σπουδαιότητα ως μέρος της σποράς που μας άφησαν οι ψυχοπαθείς εισβολείς του νημπήρου, αλλά και ο φθόνος θα ξεχωρίζει ως κάτι φυσιολογικό με τις ανθυγιεινές κριτικές, συγκρίσεις, συνωμοσίες, πλεκτάνες και μυστικές συντρίγγες. Είναι όμως άλλο ένα εγώ που μπλοκάρει την συνείδηση φως, και που ήδη εδώ και αιώνες αναφέρθηκε από τον Οβίδιο ως το πιο μοχθηρό των κακών, γιατί σέρνεται στο έδαφος σαν ένα φίδι. Κατόπιν η απληστία και η φιλαργυρία θα θεωρηθούν ως καθημερινή στάση, και παρόλο που είναι μια εγωική συμπεριφορά που είναι επίσης πολύ συνηθισμένη, και που έχει παραμείνει ως κληρονομιά των τοκογλύφων και των μικροπρεπών τραπεζιτών, προστατευμένη τώρα από την ανάγκη που θα κάνει τους ανθρώπους πιο αδιφάγους και να έχουν κάθε είδους υπερβολικές και ακόρεστες φιλοδοξίες, ενώ για να ανέλθουν στα υψηλότερα πόστα, θα κακοποιήσουν τους αδύναμους. Για αυτό το ελάττωμα ο διάσημος Βρετανός συγγραφέας William Shakespeare είπε ότι η απληστία έχει βαθιές ρίζες και μεγαλώνει με ρίζες πιο διαστραμμένες από την λαγνία. Επιπλέον, εκτός από αυτά τα σοβαρά ψυχολογικά ελαττώματα που παγιδεύουν την ψυχή συνείδησή μας για να μην την αφήσουν να εξελιχθεί, και που έχουν αριζωθεί μέσα στον ψυχισμό και τη ζωή της τρέχουσας ανθρωπότητας, υπάρχει επίσης η τεμπελιά που, αν και η συντριπτική πλειοψηφία δεν της δίνει πολύ σημασία, ωστόσο είναι μια πηγή αδράνειας, απάτιας, βραδύτητας, ελάχιστης σωματικής προσπάθειας, ανευθυνότητας και ανικανότητας. Είναι όπως το ανέφερε με μεγάλη σοφία ο Βενιάμιν Φραγκλίνος, ένας από τους ιδρυτές πατέρες των Ηνωμένων Πολιτειών, η οκνηρία κινείται τόσο αργά ώστε την φτάνουν όλες οι κακίες. Τέλος, θα δούμε πως εγκαταλείπονται η λαιμαργία και η βουλημία και προκαλούν μεγάλη ζημιά στη σωματική και ψυχική υγεία, δεδομένου ότι χαρακτηρίζεται από το ότι αφινόμαστε να παρασυρθούμε από την ακολασία και την κατάχρηση, αλλά χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη αυτό που δημιουργεί σήμερα ο υπερβολικός καταναλωτισμός, τις επιβλαβείς ζημίες στο σώμα, ειδικά σε όργανα τόσο σημαντικά όσο το σηκώτη, το στομάχι, το πάγκρεας, τα νεφρά, την καρδιά, την διαταραχή της αρτηριακής πίεσης, διαταραχές των νεφρών, του ύπατος, του αίματος, κυκλοφορικές και πολλών άλλων παθήσεων που αγνοεί η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων. Είναι όπως είπε ο Λούκιος Ανέος Σενέκα, σας μάθουμε να αυξάνουμε την εγκράτεια, να αντιμετωπίζουμε την περίσσια, να αμβλύνουμε τη λαιμαργία, να μετριάζουμε τον θυμό. Ωστόσο, το πιο ατυχές είναι ότι αυτά τα φρικτά ελαττώματα που μέχρι τώρα έχουμε όλο ένα και περισσότερο στις κακοποιημένες και ατυχείς ζωές μας, παρότι πολλοί θέλουν να φανούν ευτυχισμένοι, αλλά γνωρίζουμε καλά ότι αυτό είναι μόνο επιφανειακό και ανόητο. Στην πραγματικότητα, πρέπει να αναφερθεί ότι αυτά τα εγώ ήταν οι αιτίες και τα αποτελέσματα που μας οδήγησαν στο να χάσουμε στο τέλος τις ανώτερες ικανότητές μας και καταλήξαμε να αποβληθούμε από το παραδείσενιο Εδέμ. Και όσο δεν αντιμετωπίζουμε με θάρρος και αποφασιστικότητα την εξάλειψη αυτών των χιλιάδων εγώ, το πεπρωμένο μας θα σφραγιστεί με την καταστροφή αυτής της παρακμιακής και φαύλης φυλής, παρόμοια με την ίδια την Ατλαντίδα που ανέφερε ο μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος Πλάτωνας.
Πρέπει επίσης να πούμε ότι οι Νιμπιρουανοί Ανουνάκοι εισβολής εκτός από την απορρόφηση, όπως οι βδέλες, των ενεργειών της τρέχουσας ανθρωπότητας, με κάθε είδους κατάθλιψη, απελπισία, αδυναμία και ταλαιπωρία, κατάφεραν επίσης να μετατρέψουν την ανθρωπότητα σε απόλυτη σκλαβιά στη γενετική χειραγώγηση της, καθώς και να αποκτήσουν όλο και περισσότερα εκατομμύρια ανθρώπους να ζουν με έναν ψυχισμό διαχωρισμένο αποσυνδεδεμένο από την πραγματικότητα. Και γι' αυτό η ψυχρότητα, η έλλειψη εκφραστικότητας και η αδιαφορία είναι στην ημερήσια διάταξη, και όλα όσα είναι εγωιστικά θα είναι πολύ γελία και φυσιολογικά. Δεν μας αφαίρεσαν όμως μόνο τη γνώση και τη σοφία που μας συνδέουν με τα όντα των άστρων, αλλά αυτό που είναι ακόμη χειρότερο, αποσύνδεσαν τον σκεπτόμενο εγκέφαλο, με τη ικανότητα της διάκριση του, τη διάβγεια, τη συλλογιστική και την νοημοσύνη του εγκεφαλικού νεοφλιού. Και τον αντικατέστησαν με τον ερπετοειδή εγκέφαλο, η αμυγδαλή, έτσι ώστε όλοι να γίνουμε πιο ενστικτώδεις, δύσπιστοι, εκφυλισμένοι, ενώ η ψυχή, συνείδηση που μας συνέδεε πάντα με τη θεότητα, επειδή είναι μέρος αυτής, το αποτέλεσμα είναι ότι αποδυναμώθηκε όσο του γίνει, όπως η συντριπτική πλειοψηφία είναι αναισθητοί, σκληροί και αδίστακτοι άνθρωποι όπως είναι αυτοί. Και αυτή η παρακμή της ψυχής συνείδησης σύμφωνα με πολλές μελέτες έδειξε συσχέτιση μεταξύ του χρόνιου στρες και της ανάπτυξης διαταραχών της διάθεσης, και του χρόνιου στρες, εκτός από την ατροφία του υποκάμπου και του προμετωπιαίου φλοιού επίσης διευρύνει την αμυγδαλή ή τον ερπετοειδή εγκέφαλο, την περιοχή του εγκεφάλου που εμπλέκεται στο φόβο, το άγχος και την επιθετικότητα. Ομοίως, σε μια κατάσταση υψηλού στρες, ο πρωτόγονος ερπετοειδής εγκεφάλος γίνεται πιο ενεργός, και όλες οι πτυχές της ζωής, των σκέψεων, των συναισθημάτων, των σχέσεων και των συμπεριφορών φαίνονται γενικά αναποτελεσματικές και ακραίες. Αντί αυτού, όταν βρισκόμαστε σε κατάσταση χαμηλού άγχους, ο νεοφλοιός αναλαμβάνει τον έλεγχο και οι διάφοροι ζωτικοί τομείς γίνονται αποτελεσματικοί και ισορροπημένοι. Ομοίως, η φροντίδα, η στοργή και η ειλικρινής αγάπη ενισχύουν και τροποποιούν το DNA. Όταν αισθανόμαστε θετικά συναισθήματα όπως αγάπη, συμπόνια και ειρήνη, το DNA μας ανταποκρίνεται χαλαρώνοντας και αναπτύσσοντας τους ελίκες του. Δηλαδή, τα συναισθήματα επηρεάζουν το DNA. Εάν είναι θετικά συναισθήματα, το DNA χαλαρώνει και αναπτύσσεται, ενώ εάν αισθανόμαστε αρνητικά συναισθήματα, το DNA δεν λειτουργεί σωστά. Έτσι, όταν το DNA δεν λειτουργεί καλά, τα γονίδια είναι υπερβολικά ενεργοποιημένα, ή είναι πολύ σιωπηλά, και μεταβάλλουν το επιγενετικό πρότυπο που επηρεάζει τα ρυθμιστικά συστήματα του οργανισμού, το νευρικό, το ανοσοποιητικό και το ενδοκρινικό σύστημα. Συμπερασματικά, η πρωτοποριακή επιγενετική μας λέει ότι η αλληλεπίδρασή μας με το περιβάλλον είναι τόσο ισχυρή που μπορεί να δημιουργήσει διαρκείς αλλαγές στο DNA μας, προκαλώντας τη διατήρηση ευεργετικών συμπεριφορών που υπερβαίνουν το σημερινό οπτικό μας πεδίο. Γι' αυτό αναφέρεται ότι ο υφιστάμενος έλεγχος στα γονίδια μας, ειδικά στο περιβάλλον στο οποίο υποβάλλονται, είναι η κινητήριος δύναμη που κινεί την επιγενετική, και αυτό προέρχεται από το εξωτερικό των ίδιων των κυττάρων. Έτσι, μέσω της επιγενετικής μπορούμε να δούμε την πραγματική δύναμη της ανθρώπινης στάσης και τον πανομοιότυπο τρόπο αντίληψης των ηλεκτρομαγνητικών επιδράσεων της που εμφανίζονται στο DNA. Ωστόσο, το λιγοστό που είχαμε από συναισθήματα, ενσυναίσθηση και στοργή απέναντι στους συνανθρώπους μας, τώρα επηρεασμένοι από καταθλιπτικές και αρνητικές καταστάσεις, το χάνουμε για να καταλήξουμε να μετατραπούμε σε αναίσθητα ρομπότ ανδροειδή. Και μπορούμε να το δούμε σε αυτήν την παρικμασμένη εποχή, όπου οι καταχραστές και οι ψυχοπαθείς των αιώνων, μετενσαρκωμένοι σε ανθρώπινα σώματα, έχουν αφήσει την ανθρωπότητα κάτω από μια υποταγή, υποβολή και συμμόρφωση που δεν είχαμε δει ποτέ στην ιστορία. Αλλά εκτός από την ταπεινωτική υποταγή σε αυτήν την φυλή, σε μια περιόριστη υπακοή και επίσης χωρίς ενέργεια όπως βλέπουμε, για έναν κορονοϊό που είναι πολύ εύκολο να θεραπευτεί, μήπως γνωρίζουν επίσης ότι το DNA μας είναι ένας τέλεια δημιουργημένος βιοϋπολογιστής, και είναι ικανός να συλλέγει και να μεταδίδει πληροφορίες μέσω κυμάτων, διαμέσου συμπεριφοριστικών προτύπων των κυττάρων. Και στα πλαίσια αυτών των κυτταρικών και μοριακών ικανοτήτων, θα είναι ενημεροί ότι το DNA μας είναι έτοιμο να αλληλεπιδράσει άμεσα με το ενεργειακό πεδίο του μηδενικού σημείου, και ότι εμπλέκεται στον κοσμικό χωροχρόνο.
Όπως έχουμε ήδη σαφώς εκθέσει στο ντοκιμαντέρ μας 97, είναι προφανές ότι το DNA μας, από το γεγονός ότι είναι μια αστρική δημιουργία, είναι έτοιμο να μας θεραπεύσει από οποιαδήποτε ασθένεια, όπως ανέφεραν αρκετοί γενετιστές, λέγοντας ότι το γονιδίωμα μας μπορεί να διορθώσει το 89% των 75.000 γενετικών παραλλαγών που προκαλούν ασθένειες. Επίσης αυτό το δήλωσαν τόσο οι γενετιστές ερευνητές στο Ινστιτούτο Μπραντ, όσο και το Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Μασαχουσέτης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Παρόλα αυτά, στη νέα μορφή γενετικής μηχανικής, οι επιστήμονες έχουν προειδοποιήσει για τους τεράστιους κινδύνους του καρκίνου όταν τα ανθρώπινα εμβρία τροποποιούνται γενετικά. Αλλά εκτός από αυτό, υπάρχει επίσης πολλή συζήτηση για τη γενετική επεξεργασία στο DNA, στο οποίο λέγεται ότι, αν και μπορεί να δημιουργήσει γενετικά τροποποιημένα ανθρώπινα εμβρία, ομοίως, οι επιστήμονες που συναντήθηκαν στην πρώτη σύνοδο κορυφής για την επεξεργασία των γονιδίων σε ανθρώπους, στην Ουάσιγκτον στο τέλος των διασκέψεων, η Οργανωτική Επιτροπή έγραψε μια δήλωση ότι θα ήταν ανεύθυνη η πραγματοποίηση γονιδιακής επεξεργασίας σε βλαστικά κύτταρα χωρίς να γνωρίζουν τα κριτήρια αποτελεσματικότητας και ασφάλειας, καθώς μέχρι το 2015 δεν υπήρχε βιώσιμη κλινική εφαρμογή ούτε καν ηθική. Δεδομένου ότι η τροποποίηση του DNA ενός κυττάρου ή ενός οργανισμού για να αλλάξει τα αρχικά του χαρακτηριστικά θα ήταν να επεξεργαστεί ώστε στη συνέχεια να κοπεί με ένα μικρό μοριακό ψαλίδι, και αυτό θα ήταν παρόμοιο με μια αλυσίδα καρέ που σχηματίζουν μια κινηματογραφική ταινία, στην οποία πρώτα κόβεται στο ακριδές μέρος όπου θέλουν να κάνουν την τροποποίηση και αργότερα εξάγεται μια ακολουθία ή εισάγεται μια άλλη διαφορετική στη θέση της και η ταινία επανασυνδέεται. Με τον ίδιο τρόπο, είναι γνωστό ότι αυτή η βιοτεχνολογική επιστημική νέα γονιδιωματική ιατρική για την πραγματοποίηση της γονιδιακής επεξεργασίας, είναι πρώτα απαραίτητο να αναγνωριστεί η συγκεκριμένη περιοχή του DNA που θέλουν να τροποποιήσουν. Ωστόσο, θα μπορούσαν να υπάρχουν και άλλες περιοχές στο γονιδίωμα που θα μπορούσαν να προκαλέσουν επιπλέον ανεπιθύμητες αλλαγές, και αυτό μπορεί να έχει πολύ αρνητικές συνέπειες. Αν συνέβαινε αυτό, θα ήταν δυνατόν να προκληθούν συγγενείς παθήσεις που αργότερα θα μεταδίδονταν στις επόμενες γενιές, δηλαδή είναι κληρονομικές και μεταλλαξιογόνες. Καθώς η αλλαγή του DNA θα άλλαζε την ταυτότητα του μωρού, με άλλα λόγια, αυτές είναι μεταλλάξεις που θα μπορούσαν να είναι μη αναστρέψιμες. Ίσως γι' αυτό υπάρχουν σήμερα περισσότερες από 10.000 μονογονιδιακές ασθένειες που πλήττουν εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο.
Ωστόσο, εκτός από αυτές τις ανεπανόρθωτες γενετικές μεταλλάξεις, υπάρχουν περισσότεροι από 180 επιστήμονες από όλο τον κόσμο που προειδοποιούν για τους κινδύνους για την υγεία που αντιπροσωπεύει η τεχνολογία 5G. Αναφέρουν επίσης ότι η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία μπορεί να προκαλέσει διαφορετικούς τύπους καρκίνου και γνωστοποιούν ακόμη ότι αυτά τα επιβλαβή κύματα είναι μεταλλαξιογόνα, που σημαίνει ότι αλλάζουν τη δομή του DNA των έμβιων όντων. Με τον ίδιο τρόπο, δεν έχουν ληφθεί μέτρα ελέγχου και παρακολούθησης σχετικά με τις σοβαρές συνέπειες της τεχνολογίας 5G στην υγεία. Υπάρχει σίγουρα απόλυτη αμέλεια ταυτοχρόνως, που δικαιολογείται η τοποθέτηση αυτής της επιβλαβούς τεχνολογίας και των πολλών κεραιών της που είναι επιβλαβείς για την υγεία ανθρώπων αφού ενεργούν άμεσα αλλάζοντας το βιολογικό μας σύστημα. Γι' αυτό και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι κυβερνητικές αρχές στις περισσότερες χώρες δεν δίνουν την παραμικρή σημασία στις επιπτώσεις από την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία στην υγεία. Επίσης, μια μεγάλη γενική ανησυχία είναι ότι η χρήση γενετικής επεξεργασίας θα μπορούσε να προκαλέσει αλλαγές στους οργανισμούς, προκαλώντας προφανώς να υπάρχουν βιοηγήμορα με μεγαλύτερες ικανότητες, ή να επιλέξουν τα χαρακτηριστικά τους όπως το χρώμα των ματιών, ή ακόμη και το ύψος. Όλα όμως με τον υποτιθέμενο σκοπό της βελτίωσης του ανθρώπινου είδους, πολύ παρόμοιο με αυτό που έκαναν οι Ναζί στα ιατρικά και γενετικά τους πειράματα, που πραγματοποιήθηκαν με μεγάλο αριθμό κρατουμένων στα στρατόπεδα συγκέντρωσης τους κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Με αυτόν τον τρόπο οι περισσότεροι Εβραίοι κρατούμενοι από όλη την Ευρώπη και επίσης Τσιγκάνοι και Σοβιετικοί Γερμανοί με ειδικές ανάγκες, εξαναγκάστηκαν να συμμετάσχουν. Και δεν υπήρξε ποτέ συγκατάθεση από εκείνους που επηρεάστηκαν. Συνήθως τα πειράματα οδήγησαν σε θάνατο, παραμόρφωση ή μόνιμη αναπηρία, και ως εκ τούτου θεωρούνται παραδείγματα ιατρικών βασανιστήριων. Πρέπει να αναφέρουμε επίσης ότι ένας από τους πιο αμφιλεγόμενους ευγονιστές γιατρούς ήταν ο Γιόζεφ Μέγκελε, ο οποίος πραγματοποίησε πειράματα στο Auschwitz, τόσο εκεί όσο και σε άλλα στρατόπεδα, υπό την καθοδήγηση του επικεφαλή ιατρικού σύμβουλου Έντουαρντ Χουέρθς. Οι κρατούμενοι επιλέχθηκαν να γίνουν άτομα σε πειράματα σχεδιασμένα για να βοηθήσουν το γερμανικό στρατιωτικό προσωπικό στη μάχη και την προώθηση της φυλετικής ιδεολογίας του Τρίτου Ράιχ. Και στα πλαίσια αυτής της επιλογής των κρατουμένων, καθιερώθηκε μια επίσημη πολιτική φυλετικής υγιεινής, που περιέλαμβανε νόμους που περιόριζαν τους γάμους, χαρακτηρίζοντας τους ως άτομα που ανήκουν σε κατώτερες φυλές. Και για το λόγο αυτό, δημιουργήθηκε ένα πρόγραμμα αναγκαστικής στήρωσης με το σχέδιο Lebensborn για την προώθηση γέννησης της άριας φυλής. Παρομοίως, προερχόμενοι από αυτές τις ιατρικές πολιτικές της ρατσιστικής υγιεινής της κοινωνίας, ένα πρόγραμμα ιατρικής ευθανασίας που ονομάζεται AXMT4 επίσης, σε εφαρμογή για την εξάλειψη των στιγματισμένων ανθρώπων, όπως ασθενών με ανίατα νοσήματα, ψυχικές ασθένειες, αδύναμα άτομα, ηλικιωμένους, παραμορφωμένα παιδιά που θεωρήθηκαν από τον ναζισμό ως βάρος για την κοινωνία. Είναι επίσης εντυπωσιακό ότι πριν αναλάβει την εξουσία ο Χίτλερ ήταν στη φυλακή για τη δημιουργία κοινωνικής εξέγερσης. Λέγεται ότι είχε διαβάσει κάποια γράπτα σχετικά με τη φυλατική υγιεινή και από εκεί ο μελλοντικός ηγέτης των Ναζί θεώρησε ότι η Γερμανία θα μπορούσε να γίνει και πάλι ισχυρή αν το κράτος εφάρμοζε στη γερμανική κοινωνία τις βασικές αρχές της, φυλετικής υγιεινής και της ευγονικής. Με τον ίδιο τρόπο υπήρχαν τα πειράματα με δίδυμα παιδιά στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ο στόχος ήταν να δείξουν ομοιότητες και διαφορές στη γενετική και την ευγονική των διδύμων, καθώς και να δουν αν το ανθρώπινο σώμα μπορεί να χειραγωγηθεί με αφύσικο τρόπο. Αρχηγός αυτών τα πειραμάτων ήταν, όπως αναφέραμε ήδη, ο ευγονιστής Γιόζεφ Μέγκελε, ο οποίος πραγματοποίησε πειράματα σε περισσότερα από 1500 ζεύγη φυλακισμένων διδύμων, εκ των οποίων μόνο 200 επέζησαν. Έτσι στο Auschwitz οργάνωσε γενετικά πειράματα σε διδύμα που διοργανώθηκαν ανά ηλικία και φύλο, έγκλειστα σε στρατώνες. Μεταξύ πειραμάτων που κυμαίνονταν από μια ένεση χημικών στα μάτια, για να δουν αν θα μπορούσαν να αλλάξουν τα χρώματα, μέχρι να ψήνουν τα δίδυμα μαζί για να προσπαθήσουν να δημιουργήσουν σχαμαία.
Και αυτές οι παρεκκλήσεις και τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας δεν έχουν παραμείνει μόνο στο παρελθόν. Αλλά και τώρα η κινεζική κυβέρνηση, εκτός από την πραγματοποίηση κάθε είδους γενετικών μεταλλάξεων που αμφισβητούνται ηθικά από την πιο συνειδητή κοινωνία, έχει επίσης αφιερωθεί στο σκληρό καθήκον της εμφύτευσης ενός αθεϊστικού υλισμού, διακόπτοντας και διώκοντας έτσι πολλές πνευματικές παραδόσεις. Και αυτό ισχύει για πολλές θρησκείες όπως το Βουδισμό, τον Ταοισμό, τον Χριστιανισμό, τον Κομφουκιανισμό, καθώς και μια δυσόπιτη δίωξη στη θρησκευτική ομάδα του Falun Gong, που έγινε εξαιρετικά δημοφιλή στην Κίνα στα τέλη της δεκαετίας του 1990. Η κινεζική κομμουνιστική κυβέρνηση, ωστόσο, φοβούμενη ότι η αυξανόμενη δημοτικότητα των ανθρώπων που ασκούν το Falun Gong θα οδηγήσει σε μαζική αφύπνιση συνείδησης, έδωσε την εντολή να εξαλείψει το θρησκευτικό τάγμα, κάνοντας αυτές τις αδυσόπιτες διώξεις, βασανιστήρια και δολοφονίες. Με αυτό γίνεται κατανοητό ότι το τέλος αυτής της αδυσόπιτης αθεϊστικής κομμουνιστικής δίωξης δεν θα σταματήσει, εάν δεν εφαρμοστούν οι ηθικές, πνευματικές, κοινωνικές και υγειονομικές κατευθυντήριες γραμμές. Θα ήταν πραγματική καταστροφή, καθώς εκτός από την απώλεια της ψυχής, όπως κάνει η κινέζικη κομμουνιστική κυβέρνηση εναντίον του πληθυσμού της, ανταγωνίζεται τώρα τις Ηνωμένες Πολιτείες για να είναι οι πρώτοι που θα επεξεργαστούν γενετικά τους ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι θα ήμασταν ένα βήμα μακρύτερα από τη δημιουργία μιας παγκόσμιας ευγονικής χιλιάδες φορές μεγαλύτερη από αυτήν που εφάρμοζαν οι Ναζί κατά την διάρκεια των Δευτέρου Παγκοσμίου Πόλεμου. Αναμφίβολα από ό,τι βλέπουμε, η ελευθερία των πνευματικών μας αρχών γίνεται όλο και πιο περιοριστική από τις de facto εξουσίες, δεδομένου ότι ο σκοπός είναι να μας αφαιρέσουν όλα όσα συνδέονται με την ψυχή συνείδηση και να σπείρουν τον αθεϊσμό σε όλο τον κόσμο, ενώ ταυτοχρόνως τοποθετούν μια τρίτη αλυσίδα στο DNA μας, που να μην μας επιτρέπει να σκεφτόμαστε ή να αισθανόμαστε μόνοι μας, αλλά μόνο για να είναι μέρος μιας νέας κωδικοποίησης του γονιδιώματος για να γίνει μια ιδιότητα που ανήκει γενετικά και ελέγχεται φυσιολογικά και ψυχολογικά από τις βιοτεχνολογικές εταιρείες που κυβερνούν τον πλανήτη. Δεν είναι λίγοι επίσης αυτοί που πιστεύουν ότι βρισκόμαστε σε μια μεταθρησκευτική εποχή, πεπισμένοι ότι η θρησκεία είναι ένα εμπόδιο σε οποιαδήποτε αξιόλογη πνευματική εκδήλωση, και στην οποία πολλοί υποτιθέμενοι και υποκριτικοί ιερείς της πίστης έχουν αφιερωθεί στην παιδεραστία και τον σατανισμό, περικλίνοντας και εξαχριώνοντας τα παιδιά. Υπάρχει επίσης ο καταναλωτικός υλισμός που έχει το μεγαλύτερο μέρος της ευθύνης του στην κοινωνική θρησκευτική υποτίμηση, για το μουδιασμό της πνευματικότητας που ευνοεί τον αθεϊσμό, το οποίο είναι ένα πρόσφατο και ιστορικά μαζικό φαινόμενο. Επίσης, το Πεκίνο ασκεί απόλυτο έλεγχο στην Εκκλησία και τις θρησκευτικές κοινότητες, ακόμη και ορισμένοι Κινέζοι ιερείς που παρευρίσκονται σε μια επανέκδοση της πολιτιστικής επανάστασης, γνωρίζουν ότι η κομμουνιστική κυβέρνηση εφαρμόζει ένα σχέδιο που χρονολογείται από τη δεκαετία του 1980 του περασμένου αιώνα. Και σχετικά με αυτήν την κομμουνιστική αθεϊστική εμφύτευση, ο σημερινός Κινέζος πρόεδρος είπε ότι η Κινεζική Εκκλησία είναι εκκλησία που ανήκει στο κράτος και με τους νέους θρησκευτικούς κανονισμούς που εκδόθηκαν το 2018, λέει ότι οι θρησκείες είναι μια πιθανή πηγή τρομοκρατίας, εθνοτικής και εθνικής διαίρεσης, απειλή για την εθνική ασφάλεια και την υγεία των πολιτών. Ισχυρίζεται επίσης ότι μόνο με τον έλεγχο από την κορυφή θα ήταν εφικτό αν οι πολίτες γίνουν κομμουνιστές να υποταχθούν στο Κινεζικό Κομμουνιστικό Κόμμα και στους ηγέτες του. Eventually they brought up the people that were still alive and they said they're going to take them to hospital. So we found out later, of course, there wasn't such a thing as a hospital there. Yes, there was a small hospital there. For a German officer, a doctor, Dr. Mengele, that played with babies, with children's lives. Like give him an injection, throwing a baby in ice cold water, doing an operation on the baby, all to see how long that baby will live. And I'm talking about a doctor that swore to save life, and here he's killing babies and children and even grown-ups, playing with their lives. I'll never understand it, how a human being can do that.
Το μυστήριο των μορίων DNA και τα μεγάλα ωφέλη τους που έχουμε κληρονομήσει από όντα με εξωγήινη νοημοσύνη είναι ένα πολύ επίκαιρο θέμα. Παρόλα αυτά, αυτό που είναι άγνωστο είναι ότι έχει ακροτηριαστεί από την καταγωγή του από τους πρώτους εξωγήινους ευγονιστές, οι οποίοι μας άφησαν μόνο 10 από τους 12 έλικες που είχαμε αρχικά, και στη συνέχεια μας άφησαν με 2 έλικες. Το πιο εκπληκτικό όμως είναι ότι μέσα στα 10 εναπομείναντα νήματα είναι κρυπτογραφημένο το βιβλίο της ζωής, παρόμοιο με μια εγκυκλοπαίδεια που αποδεικνύει με αυτό ότι δεν υπάρχει τίποτα χαμένο στο εσωτερικό μας γονιδίωμα. Ωστόσο, με τον ίδιο τρόπο, εκμεταλλευόμενοι την άγνοια των ανθρώπων, οι σύγχρονοι επιστήμονες το χαρακτήρισαν ως σκούπιδι DNA. Αλλά δεν θέλουν να μάθουμε για την τεράστια χρησιμότητα του DNA, καθώς περιέχει πολύτιμες πληροφορίες εντός των κυτάρων. Και αυτό μπορεί να φανεί στις ικανότητες κάθε ατόμου να έχει πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες, καθώς και να παρέχει ανακούφιση από το συναισθηματικό στρες, το ίδιο με την ευθυγράμμιση του φυσικού σώματος προς μια πιο υγιή κατάσταση ύπαρξης. Γι' αυτό το λόγο, με απόλυτη ατιμωρησία και μεροληψία, οι επικυρίαρχοι της χειραγώγησης και της σκοτεινής ψυχολογίας, με έναν κρυφό και μακιαβελικό τρόπο, έχουν διασφαλίσει ότι κάθε εντολή τους τηρείται καλά από το μεγάλο κοπάδι των προβάτων. Επειδή ξέρουν πολύ καλά πώς να εκμεταλλευτούν τα συναισθήματα, τις ανησυχίες και τους φόβους, και σύμφωνα με αυτή τη χειραγώγηση ελέγχουν τα πλήθη όπως κάνουν με αυτόν τον μη θανατηφόρο κορονοϊό. Αλλά στις κοιμισμένες μάζες λένε ότι είναι ένας θανατηφόρος ιός. Και κανείς δεν πρέπει να παρακούσει στις εντολές για τη λεγόμενη δική του ασφάλεια. Έτσι, με μεγάλη απατηλή ανεντιμότητα εξαπατούν τους ανθρώπους και τους υποβάλλουν στις εντολές τους. Ωστόσο, ο στόχος είναι να διασφαλιστεί ότι πληρούνται καθένας από τους πιστικούς όρους που χρησιμοποιούνται και ανεξάρτητα από το κόστος για να επιτευχθεί αυτό. Αλλά επειδή είναι οντότητες χωρίς ψυχή ούτε αρχές, δεν θέλουν να λάβουν υπόψη τους, ή δεν ενδιαφέρονται καθόλου, για το γεγονός ότι η μεγαλύτερη πανδημία που τόσο ανακοινώνουν ως μια φοβερή πανούκλα, η μόνη αλήθεια είναι ότι είναι η πανδημία του πόνου και της ταλαιπωρίας, καθώς και μια τρομερή οικονομική κρίση και λοιμός όπως δεν είδαμε ποτέ ξανά. Όλα αυτά χωρίς να συνυπολογίσουμε έναν αριθμό αυτοκτονιών πολύ μεγαλύτερο από την υποτιθέμενη πανδημία, που το μόνο που κάνει είναι να δημιουργήσει, εκτός από την αναρρυθμητή απώλεια θέσεων εργασίας, επίσης ένα αυξανόμενο μετατραυματικό στρες, καθώς και μια πλειάδα παθολογικών και ψυχιατρικών διαταραχών που επηρεάζουν την ψυχική υγεία εκατομμυρίων ανθρώπων. Φαίνεται σαφώς ότι αυτό που αναζητούν είναι εκτός από τη δημιουργία μιας συλλογικής ψύχωσης, απόγνωσης και θανάτου. Θέλουν επίσης να γίνουμε πιο ευάλωτοι και να φοβόμαστε τα πάντα. Με αυτό μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι η κοινωνική μηχανική που επιβάλλουν οι σατανιστές ψυχοπαθείς, ήξερε πώς να αποφέρει καρπούς, χρησιμοποιώντας παραπλανητικά μέσα που πρέπει να υπακούει μια μάζα προβάτων που, φυλακισμένοι από πανικό, συμμορφώνονται δουλεπρεπώς σε όλα όσα τους λένε πονηρά με τη σκοτεινή και μακιαβελική ψυχολογία τους. Και μέσα σε αυτή την πρακτική του παγκόσμιου ελέγχου είναι το gaslighting, που είναι μία από τις πιο θανατηφόρες τεχνικές ψυχολογικής χειραγώγησης που υπάρχουν. Αφού ο στόχος είναι να δημιουργηθεί αμφιβολία για τη μνήμη και γι' αυτό το κάνει με την έκφραση ενός ψεύδους που μπορεί να θεωρηθεί ως πραγματικότητα. Δηλαδή να δημιουργήσει ένα ψέμα από το τίποτα, ακόμα και αν έχει συμβεί πραγματικά, αλλά κάνοντας το θύμα να πιστεύει ότι θυμάται τα πράγματα εσφαλμένα, ή ότι χάνει τη λογική του, ενώ δημιουργεί αμφιβολίες για τις αναμνήσεις και τις αντιλήψεις του και αντί αυτού να πιστεύει όλα όσα ο χειριστής θέλει να πιστέψει. Και αυτή η τεχνική μαζικής χειραγώγησης είναι πολύ παρόμοια με το σύνδρομο της Στοκχόλμης, το οποίο είναι μια ψυχολογική αντίδραση στην οποία το θύμα που υποβάλλεται σε απαγωγή ή κατακράτηση ενάντια στη θέληση του, αναπτύσσει μια σχέση συνενοχής και έναν ισχυρό δεσμό με τον απαγωγέα. Είναι ένα σύνδρομο συνολικής ανάπτυξης, ενώ οι ψυχοπαθείς με την ψυχική τους ανεπάρκεια και τη σκοτεινή ψυχολογία τους μας κάνουν να μισούμε τους γειτονές μας δημιουργώντας κοινωνική αντιπαράθεση μέχρι να υποτάξουν την ανθρωπότητα σε μια κουλτούρα σκλάβων. Εν ολίγης,
Ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός και η ψευδοεπιστημονική του προσέγγιση στην επικοινωνία και η πλήση εγκεφάλου που χρησιμοποιείται κακόβουλα από τις κυβερνήσεις μαριονέτες και τα πουλημένα μέσα ενημέρωσης, είναι εκπρόσωποι για τη λήψη αποφάσεων για λογαριασμό μιας επερχόμενης θεραπείας που δεν έρχεται, και ακόμη περισσότερο εάν το ανακοινώνουν στους 4 ανέμους ότι έρχεται το δεύτερο κύμα και πρέπει να συνεχίσουμε φυλακισμένοι ως εγκληματίες στα σπίτια μας. Θα υπάρξει όμως μια στιγμή που η ανθρωπότητα θα συνειδητοποιήσει ότι όλη αυτή η τεράστια φάρσα πρέπει να τελειώσει προτού μας σβήσει. Ή θα συνεχίσουμε να κοιμόμαστε περιμένοντας το τέλος μας με ένα εμβόλιο που θα μας κάνει ρομποτικά ζόμπι που έχουν τεθεί στην υπηρεσία του σκότους, χωρίς σκέψεις ή συναισθήματα δικά μας. Από την πλευρά μας, είναι σημαντικό να μην ξεχνάμε ότι κάνουμε το αδύνατο, ώστε οι άνθρωποι να ξυπνήσουν και να επαληθεύσουν διεξοδικά ότι όλα όσα λέμε είναι αληθινά, τεκμηριωμένα και όχι εφευρεμένα. Για το λόγο αυτό όμως είναι απαραίτητο να ανοίξουμε τον ψυχισμό, την λογική και τη ικανότητα διάκρισης, γιατί εξαντλείται ο χρόνος και ανά πάσα στιγμή θα μας δώσουν την χειρότερη έκπληξη, λέγοντας ότι ολόκληρος ο κόσμος θα πρέπει να εγκλειστεί στα σπίτια του και με μάσκες, ενώ εκατομμύρια πεθαίνουν αργά από την πραγματική πανδημία του φόβου και άλλες παθολογίες που δεν έχουν καμία σχέση με τον γνωστό μη θανατηφόρο κορονοϊό. Έτσι, για να εξουδετερώσουμε αυτήν την καταστροφική σκοτεινή ενέργεια των ψυχοπαθών χωρίς ψυχή ούτε και καρδιά, το πιο κατάλληλο πράγμα είναι να αυξήσουμε την ενεργειακή μας συχνότητα, επειδή μόνο εξυψώνοντας το δονητικό μας πεδίο θα προσφέρουμε θετική ενέργεια στην ψυχή μας και στους ομοίους μας, καθώς οι πράξεις μας αυτές οι θετικές ενέργειες θα γίνουν ενθάρρυνση και θετική στοργή, επειδή είναι θεραπεύτικες σε μια καθαρή και υποδειγματική συμπεριφορά. Και για αυτό μια αποτελεσματική διαδικασία είναι η προσευχή, μαζί με έναν βαθύ διαλογισμό στα ελαττώματα εγώ μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό αν θέλουμε να εξαλείψουμε εκείνες τις σκοτεινές δυνάμεις που είναι αυτές που μας συνδέουν με αυτές τις οντότητες του σκοταδιού και που τόσο μεγάλη ζημιά κάνουν στη ζωή μας και στις σχέσεις με τους ανθρώπους. Με λίγα λόγια, εάν υπάρχει πραγματικά ο πόθος για υπέρβαση, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τροποποιήσουμε το πεπρωμένο μας, και είναι επειγόντως απαραίτητο να αγωνιστούμε για να είμαστε δικαίοι και για να εξελιχθούμε. Και γι' αυτό πρέπει να απενεργοποιήσουμε τον ερπετοειδή εγκέφαλο, ή την αμυγδαλή της παραεγκεφαλίδας που μας τοποθέτησαν εδώ και χιλιετίες, που είναι η αιτία των ενστίκτων και κάθε είδους χυδαιότητας και εκφυλισμού, που έχουν αιχμαλωτήσει την ανθρωπότητα, την οποία ένας τεράστιος αριθμός κλείνει χωρίς να βλέπει τα αποτελέσματα που συνεπάγεται να γίνονται ανεφόρον υπηρέτες του σκότους, ενώ στη διαδικασία χάνουν το πιο πολύτιμο πράγμα που μας έχει δώσει η θεότητα, και είναι η ψυχή συνείδηση φως. Τώρα το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να κάνουμε τόσο για την ψυχική, την διανοητική, τη συναισθηματική υγεία μας καθώς και της ψυχής μας, είναι να ενεργοποιήσουμε επειγόντως τον εοφλό ή σκεπτόμενο εγκέφαλο, που είναι αυτός που μας οδηγεί στο λόγο, για να σκεφτόμαστε και να διακρίνουμε πώς πρέπει να γίνουν τα πράγματα, ώστε με αυτόν τον τρόπο να μπορούμε να εκφραστούμε μαζικά και ειρηνικά με τα δικαιώματά μας, ως ελεύθεροι άνθρωποι που είμαστε, χρησιμοποιώντας τη λογική και την ευφυΐα, ενάντια σε όλα τα μέτρα που μας επιβάλλουν με αυτό το μη θανατηφόρο κορονοϊό, που το μόνο πράγμα που κάνουν είναι να βλάπτουν την υγεία εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον πλανήτη. Χωρίς αμφιβολία η σκοτεινή ελίτ των ψυχοπαθών, των κοινωνιοπαθών και των παιδεραστών όλα όσα κάνει δεν είναι πλέον καθόλου καλυμμένα, αφού αφαιρούν τη μάσκα τους και εμφανίζονται όπως είναι, και είναι το γεγονός ότι είναι σαδιστικοί, μακιαβελικοί, ανέστητοι και κατευθυνόμενοι σε ένα μόνο σκοπό, που είναι να βλάψουν με κάθε κόστος με μια ευχάριστη σκληρότητα όπως ποτέ άλλοτε. Θέλουμε επίσης να θυμηθούμε αυτό που έχουμε εκθέσει σε προηγούμενα ντοκιμαντέρ, ότι μερικά από τα βίντεο μας συνεχίζουν να λογοκρίνονται και να αφαιρούνται από το διαδίκτυο, όπως συμβαίνει με άλλα κανάλια παγκοσμίως που αμφισβητούν την επίσημη εκδοχή, δείχνοντας με αυτό μια πολύ επιθετική εκστρατεία λογοκρισίας ενάντια στο βασικό συνταγματικό δικαίωμα του κάθε ανθρώπου που είναι η ελευθερία της έκφρασης. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τώρα είμαστε επίσης παρόντες στην πλατφόρμα BitChute,
και ζητάμε την ειλικρινή υποστήριξή σας για τη διάδοση και την διασπορά αυτών των πληροφοριών που, αν και είναι πολύ εκτεταμένα ντοκιμαντέρ, όμως είναι απαραίτητα εκτός από δωρεάν, είναι δημιουργημένα για τον μεγαλύτερο αριθμό ανθρώπων που επιθυμούν να αφυπνιστούν και να γίνουν καλύτεροι, επειδή δεν υπάρχει πλέον χρόνος για χάσιμο. Ελπίζουμε ότι όλοι όσοι μας συνοδεύουν σε αυτή τη σταυροφορία του φωτός δεν θα πάψουν να εκφράζουν τη θέλησή τους, την ελεύθερη βούλησή τους και την ελευθερία για να μας απελευθερώσουν σύντομα την άπειρη τεχνολογία μηδενικού σημείου, την τόσο σημαντική για την υγεία και την εξέλιξή μας, επειδή είναι ένα δικαίωμα που μας έχει δώσει η θεότητα και μας ανήκει. Και για να ενισχύσουμε αυτά τα σημαντικά κοσμικά δικαιώματα που μας ανήκουν, υπενθυμίζουμε για άλλη μια φορά ότι ο διαλογισμός στα λάθη και τα εγώ μας είναι βασικός, ώστε η αφύπνιση της κοιμισμένης μας συνείδησης φως να γίνει ευκολότερη και αυτή η ενδοσκόπηση με τη βοήθεια του θεϊκού και κοσμικού νόμου θα αλλάξει το πεπρωμένο μας. Αφού όπως έχουμε εξηγήσει σε αρκετές περιπτώσεις το πεπρωμένο της ανθρωπότητας βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι όπως ποτέ άλλοτε με πολύ σαφή καθορισμό, είτε προς την φωταυγία της αλήθειας, της φιλανθρωπίας, της νοημοσύνης και της αγάπης, είτε αντίθετα κατευθύνεται προς το σκοτάδι της μετατροπής σε ζόμπι και του κυρίαρχου ρομποτισμού. Και σε αυτόν τον καθορισμό ο καθένας έχει την πλήρη ελευθερία να επιλέξει αυτό που θεωρεί καλύτερο να κάνει. Επειδή από την πλευρά μας κάνουμε το αδύνατο ώστε να βοηθήσουμε αν ίδιο τέλος όσους μας συνοδεύουν με καλή θέληση. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο όλοι οι ακόλουθοι μας σύμφωνα με τους ποθούς τους και την αγάπη τους για τους συνανθρώπους τους θα έπρεπε να στηρίξουν τους ανθρώπους που υποφέρουν. Αυτό θα μας απαλλάξει από το τρομερό κάρμα της οδύνης και της απογοήτευσης που υποφέρει η ανθρωπότητα όπως ποτέ άλλοτε στην ιστορία. Και για να αποφύγουμε αυτά τα δυσιώνα γεγονότα πρέπει να κάνουμε την ζυγαριά της συμπαντικής δικαιοσύνης να κλείνει υπέρ μας.